ξεκινήσουμε σιγά-σιγά. Επανήλθαμε στη ροή των εργασιών του συνεδρίου. Έχουμε μια πολύ ενδιαφέρουσα ενότητα να συζητήσουμε. Νομίζω ότι υπήρξαμε με τον καλύτερο τρόπο συζητώντας για την εμπιστοσύνη και τη συμμετοχή των πολιτών στην διαδικασία. Και να πω ότι είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη γιατί σήμερα ίσως είναι μια σύνθεση με τους ομιλητές. Θα το πω γιατί σε παλαιότερα χρόνια, που ίσως έχουν μια έκφανση της τετραπλής Έλληνας. Δηλαδή, αν θα πω την κυρία Κούκουλα, η οποία είναι προϊσταμένη της μονάδας αξιολόγησης της ΕΣΕ, ξέρουμε ότι υπάρχουν κάποιες μεταβολές και είπε κάποια δυσκολία και ιδιαίτερα για την παρουσία της σήμερα, να έχουμε τον φορέα του μουσείου. Από την άλλη, έχουμε τον ακαδημαϊκό, τον κύριο Γιώργο Αλεξόπουλο, ο οποίος είναι πολύ στιγμής και έχει μια τρομερή εμπειρία και σε επίπεδο Ευρωπαϊκής Επιτροπής και σε επίπεδο ΟΕΣΑ. Ασχολείται χρόνια με το κομμάτι του κοινωνικού αντικτύπου, της κοινωνικής καινοτομίας, της κοινωνικής οικονομίας. Και έχουμε από την πλευρά της κοινωνίας των πολιτών τον αναπληρωτή καθηγητή του Πανεπιστημίου του Πελοποννήσου και στην ιδρυτή του Higgs, ο Higgs είναι ένας φορέας της κοινωνίας των πολιτών, ο οποίος όμως έχει υποστηρίξει και έναν ικανότητο επιχειρήσεων, άρα μπορεί να μας μεταφέρει και την εμπειρία του ιδιωτικού τομέα, να συζητήσουμε για ένα θέμα που πλέον μάλλον αγγίζει πολύ έντονα τους πολίτες, το θέμα της κοινωνικής συνοχής. Και το θέμα γίνεται ακόμα πιο επιτακτικό, γιατί βλέπουμε ότι μπροστά μας ξεκινάει μια νέα στρατηγική. Ένας νέος προγραμματισμός για την περίοδο Ευρωπαϊκό 28-35, που οι προτεραιότητες αλλάζουν σημαντικά. Άρα, μένει να δούμε τι είναι αυτό που θα αξιοποιηθεί ως κοινωνικό κεφάλαιο. Φαίνεται ότι έχουν πολύ σημαντικές αλλαγές. Το είπα και στην αρχή του χαιρετισμό, ίσως η ίδια αξιολόγηση πρέπει να αλλάξει. Πρέπει να δούμε πώς θα αλλάξει για να εξυπηρετήσει αυτό το σκοπό. Να δούμε πώς τελικά οι αξιολογήσεις μας και τα αποτελέσματά τους φτάνουν στον πολίτη. Το μετράει ο πολίτης, το καταλαβαίνει την αυτοκίνητα. Και βέβαια να δούμε και τελικά, πέραν από την λογοδοσία και την δικαιοσύνη που αναφέρθηκαν και από την πρόσωπη της Κυπριακής Δημοκρατίας, πώς τελικά ενισχύουμε το κοινωνικό ιστό. Είναι προφανές ότι υπάρχουν διασυνδέσεις με την οικονομία, με το περιβάλλον, με τους μετασχηματισμούς, οι λέξεις αυτές τις είπαμε πάρα πολλές φορές. Να πω λοιπόν ότι στο πλαίσιο αυτό που συζητάμε σήμερα δεν θα υπάρχουν παρουσιάσεις. Θα υπάρχει από τον κάθε ένα στο θέμα, η τοποθέτηση του μια σύντομη τοποθέτηση για το πώς βλέπει το θέμα της αξιολόγησης του εργαλείου για τη διασφάλιση της κοινωνικής συνοχής του κράτους και θα προχωρήσουμε σε κάτι πιο διαδραστικό που θα έχει να κάνει με το να απευθύνουμε κάποιες ερωτήσεις στους ομιλητές, έτσι ώστε να δούμε λίγο πιο συγκεκριμένες πτυχές του θέματος. Θα μου θέλετε να ξεκινήσω από την κυρία Κούκουλα, η οποία από την εμπειρία της μακρόχρονη μπορεί να δει τις επικοινωνίες που έχει σε σχέση με το τι μας έρχεται, μπορεί λίγο να μας πει τελικά η αξιολόγηση και η κοινωνική συνοχή, ίσως όχι πώς έχουν εξελιχθεί, δεν το βλέπουμε, αλλά ενδεχόμενο που πρέπει να πάρει. Λοιπόν, καλημέρα σε όλες τις μαθηματικά. Αξιότιμα για τα φημένα μέλη του Υπουργικού Συμβουλίου της Ελληνικής Εταιρείας Αξιολόγησης, αγαπητοί κύριοι και κυρίες, αγαπητοί φίλοι και κάποιοι συνάδελφοι επίσης. Για μένα είναι πάντα τιμή και χαρά να μιλώ σε αυτό το χώρο και λίγο ίσως απογοητεύσω ότι φίλοι και συνάδελφοι Τίνα, ίσως και εσάς, γιατί είναι με ενδιαφέρον αυτό το κομμάτι του δημοσίου, του Υπουργείου, των πολιτικών, αλλά ίσως λίγο μιλήσουμε για σε αυτό το χώρο, λίγο και πιο, αν είναι λίγο πιο χαλαρά, για εγώ τουλάχιστον ως εμπειρογνώμων, τόσα χρόνια στο ίδιο χώρο, βλέπω τις αλλαγές πάρα πολλά. Και νομίζω ότι αυτό ίσως θα διευκολύνει και ένα πραγματικό διάλογο, από το να πούμε μόνο τα συνηθισμένα ή τετριμένα. Έχετε μιλήσει αρκετά σήμερα το πρωί και έχουμε ακούσει όλο αυτό το κομμάτι με το σχηματισμό, οπότε μάλλον δεν θα μείνω σε αυτό, παρότι θα πει να πω κάποια πράγματα, αλλά έχει υποθεί αρκετά. Οι αλλαγές είναι εδώ. Απλώς θα ήθελα λίγο να σχολιάσω το εξής. Νομίζω ότι αυτή η αλλαγή τη βιώνουμε συνέχεια και μιλώ και ως τέλεχος δημόσιας διοίκησης και από τον ιδιωτικό τομέα, η κοινωνία και το κομμάτι των ίδιων των πολιτικών δημών. Βιώνουμε μια αλλαγή τον 21ο
Και μάλιστα τα τελευταία 5 με 10 χρόνια, που νομίζω πως δεν την είχαμε φανταστεί. Ειδικά οι μεγαλύτεροι, θεωρώ ότι είναι λίγο σαν να δούμε σε μια ταινία επιστημονικής φαντασίας κάποιες φορές. Και είναι λίγο σαν να είναι πολλά πράγματα απρόβλεπτα. Αυτό που ξεκινώ σαν μια ελληνική παραδοχή. Τώρα, πηγαίνοντας στο κομμάτι των πολιτικών της κοινωνικής συνοχής που τουλάχιστον γνωρίζουμε εμείς σαν κοινωνικό ταμείο περισσότερο, αν και αυτά αρχίζουν να μπερδεύονται αρκετά, δηλαδή μπερδεύονται υλικά σιγά-σιγά, τα πράγματα αρχίζουν λίγο και κάπως έρχονται κοντά. Θέλω να πω ότι μια τεράστια έκπληξη από πλευράς πληροφορίας, η οποία δεν αφορά μόνο την επόμενη προγραμματική περίοδο των διορθωτικών ταμείων, αλλά αφορά και τη μήνυ. Είναι το κομμάτι του πώς έρχεται αυτή τη στιγμή η αναθεώρηση των προγραμμάτων που συστηματοποιούνται από τα ευρωπαϊκά προγράμματα. Ήδη έχουμε σαφείς οδηγίες, θα το δείτε και άμεσα, τα προγράμματα δηλαδή, έχουν σαφείς οδηγίες να προσαρμόσουν και να διαρθρώσουν και να διοργανώσουν τα προγράμματά τους, έχοντας υπόψη τους νέες παρενέσεις, νέες χρηματοδοτικές ενισχύσεις, με χώρους και πολιτικές και προτεραιότητες, οι οποίες δεν ήταν στο τραπέζι μας εδώ και χρόνια. Δηλαδή, αν κανείς παρακολουθεί τα κοινωνικά, ξέρει πολύ καλά ότι μπορεί να είχαμε κάποιες μικροδιαφορές ή να μιλάμε, ας πούμε, για μια ποσόστοση των γυναικών σε κάποιες πολιτικές ή να μιλάμε για μια απασχόληση ή για διαφορετικές δεξιότητες. Εδώ όμως ερχόμαστε να αντιμετωπίσουμε πράγματα τα οποία είναι πρωτοφανή και καινοφανή. Ένα από αυτά είναι το ΙΑΔ, η πολιτική σε σχέση με αυτό. Το δεύτερο είναι το κομμάτι που έχει να κάνει και με το δημογραφικό, αλλά κυρίως με τη στέγαση, δηλαδή το γεγονός ότι συζητάμε το κομμάτι της βιώσιμης στέγασης, ότι ξαφνικά εδώ που μιλάμε, στο 25 δηλαδή, και όχι στο 28, για μια καινούρια, μιλάμε για ουσιαστικά μια πολιτική η οποία αντιμετωπίζει και θα αντιμετωπίσει τη κρίση της στέγασης όχι μόνο για τα ευαίσθητα κοινωνικά στρώματα, αλλά διευρυμένα. Και ξαφνικά το γεγονός ότι αυτό είναι κάτι που βλέπουμε στην κοινωνία. Έρχεται η ίδια η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και ουσιαστικά το προτάσει ως βασικό θέμα το κομμάτι βέβαια της καινοτομίας και της αλλαγής στα skills, που είναι πολύ βασικό. Δεν μιλάμε πια για δεξιότητες οριζόντιες, μιλάμε για δεξιότητες λέμε οριζόντιες, αλλά και πολύ συγκεκριμένες και εξειδικευμένες. Το κομμάτι του decarbonization, το οποίο δεν είναι στο δικό μου χώρο, αλλά είναι πάρα πολύ σημαντικό, και φυσικά την ενεργειακή κρίση. Όλα αυτά λίγο πολύ έχουν έρθει σαν αποτέλεσμα πολλαπλών κρίσεων εδώ και 5, 6, 7, 10 χρόνια. Τώρα, πάμε στην αξιολόγηση που είναι βασικά το θέμα μας. Η αξιολόγηση οφείλει να αλλάξει και αυτή τη φορά, αλλά και να παραμείνει ίδια. Τι θέλω να πω, εδώ μιλάμε σήμερα στο σημερινό συνέδριο ως εξής. Μιλάμε για το μετά το resilience. Τι σημαίνει αυτό, σημαίνει ότι με κάποιο τρόπο ίσως θα πρέπει να κατορθώσουμε, ναι, να ανταποκριθούμε στο κομμάτι της ανθεκτικότητας, αλλά πρέπει να δούμε και ποια από τα κομμάτια της κοινωνικής πολιτικής, ποια από τα κομμάτια τα οποία θα ξέρουμε σαν ομάδες στόχου, θέλουμε να υποστηρίξουμε ομάδα στόχου. Τι σημαίνει αυτό, αλλά βέβαια δεν μπορούμε να αγνοήσουμε τις νέες τάσεις, ανάγκες και κυρίως τους νέους φόβους, τις νέες απειλές. Πάω λίγο στην αξιολόγηση και δεν ξέρω πόσο ωραία. Αλλά 3. Ωραία. Οι τάσεις στην αξιολόγηση είναι γνωστές, περισσότερους εξημών. Μιλάμε για καινούργια εργαλεία, πολλά εργαλεία, τελείωτα εργαλεία, λογοδοσία, τα είπε και η κυρία Υπουργός πριν. Έντονη έμφαση στη χάριξη της πολιτικής βάσης τεκμηρίων. Μιλάμε για μια ποσοτικοποιημένη ανάλυση σε πράγματα που παλιά τα κάναμε πιο theory-based, πιο θεωρητικά. Μιλάμε για ασκές στη διαφάνεια και λογοδοσία, υπόθηκε αρκετά μην το πω. Και βέβαια υπάρχει και ένα κομμάτι που αφορά το στρατηγικό μακροπρόθεσμο σχεδιασμό. Ακούστηκε το πρωί, νωρίτερα μάλλον, το εξής, ότι δεν μαθαίνουμε. Όντως, κάποιες φορές δεν μαθαίνουμε. Στην Ελλάδα καμιά φορά περισσότερο από άλλους. Παρ' όλα αυτά,
Πιστεύω ότι υπάρχει και μια κρίση στην ίδια τη λειτουργία της αξιολόγησης, παρόλο που έχουμε αυτό το χώρο. Δηλαδή, είναι σαν να έχουμε δύο χώρους, δύο κόσμους, οι οποίοι πάνε παράλληλα. Χρόνια, άσχετα από την κρίση που έχει φέρει, τις προσκλήσεις που έχουμε. Δηλαδή, έχουμε τη διαχείριση, το σχεδιασμό, τη διαχείριση κτλ. Τα προγράμματα, τις πολιτικές ακόμα, και έχουμε απ' την άλλη εμάς εννοώ, δεν εννοώ μόνο το δημοσιοτομέα, εννοώ και το ιδιωτικό, εννοώ και τους συμβούλους, εννοώ και τις εταιρείες αξιολόγησης, εννοώ και την ακαδημαϊκή και επιστημονική κοινότητα, η οποία έχει μια δική της ιδιόγλωσσα, μια δική της προσέγγιση. Έχει μια ευάθυνση στο κομμάτι της αξιολόγησης, το οποίο είναι σεβαστό και επιθυμητό, παρόλα αυτά καμιά φορά αυτοί οι δύο κόσμοι δεν έρχονται μαζί. Ήμουν σε μια τέτοια επικοινωνία. Έχω διατύπωση δεν στέκει μόνο από ένα μέρος, δηλαδή κάπως πρέπει να το απαδεχτούν. Μάλλον πρέπει να κλείνω, αλλά δεν θα πω να πω, μάλλον δεν θα πω κάτι σωστά. Δύο προτάσεις για να κλείσω και να μάλλον. Απ' τη μια θέλουμε αναλυτικές αξιολογήσεις, αλλά θέλουμε σύντομες αποφάσεις. Απ' την άλλη θέλουμε data, αλλά θέλουμε και γρήγορες αποφάσεις. Από την άλλη, για παράδειγμα, θέλουμε διαφάνεια και λογοδοσία, αλλά δεν θέλουμε και τόσο πολύ διαφάνεια και λογοδοσία. Δηλαδή, τα θέλουμε όλα. Έτσι. Εγώ έχω να κάνω δύο προτάσεις για συζήτηση. Σκέφτηκα μόνη μου το εξής. Οπωσδήποτε πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που αξιολογούμε τα προγράμματα. Δηλαδή, εντάξει, υπάρχει αξιολόγηση των προγραμμάτων. Πρέπει να βλέπουμε ένα πρόγραμμα πόσο καλά πάει. Ξέρω εγώ, αν είναι αποδοτικό, αποτελεσματικό, αν έχει added value κλπ. Παρ' όλα αυτά, έχω την εντύπωση για να είμαστε πιο αποτελεσματικοί σιγά-σιγά, πρέπει να πάμε σε ένα δίπολο. Το ένα δίπολο είναι πιο μικρές και σύντομες αξιολογήσεις, εστιασμένες σε παρεμβάσεις, σε δράσεις, συγκεκριμένες δράσεις. Για παράδειγμα, κάνουμε, ας πούμε, τώρα λέω το παράδειγμα, τυχαίο τέλος τυχαίο, τις δαντάδες της γειτονιάς περίπου. Έτσι, είναι ένα συγκεκριμένο πρόγραμμα. Αφήστε τη μεγάλη πολιτική. Εκεί λοιπόν να αξιολογήσουμε ένα πρόγραμμα, τυχαίο παράδειγμα, μια οποιαδήποτε άλλη δράση. Να αξιολογήσουμε το πρόγραμμα, να δούμε πώς πάει κτλ. Με σύγχρονα εργαλεία και να πάμε παρακάτω αν θέλουμε να το επαναλάβουμε. Αυτό είναι η μία προσέγγιση. Και μετά είναι ακριβώς η ανάποδη και κρίνοντα να πάμε σε πιο μακροχρόνιες, μακροπρόθεσμες, σοβαρές αξιολογήσεις σε επίπεδο του κράτους, των υπουργείων, ή για άνθρωπο, αν δεν ξέρω, οι οποίες να έχουν μέσα τους συνέργειες. Παράδειγμα, δεν μπορούμε να μιλάμε για δράσεις μόνο πια, ας πούμε, γυναικών ή ομά ή δεν ξέρω τι, αν δεν τα δούμε μέσα σε ένα σύνολο πραγμάτων που μπορεί να είναι το δημογραφικό, η στέγαση, πάντα το λέω τυχαία, αλλά πάλι καταλαβαίνετε τι εννοώ. Δηλαδή, νομίζω ότι πρέπει να δούμε τα πράγματα ως προς και άλλα. Μια πολιτική ως προς μια άλλη πολιτική. Αυτό ήθελα να πω, αυτό είναι πρώτο παρέμβαση. Ήρθα πολύ. Μας μετέφερε στην αυτοματισμό. Να προσπαθήσω, αν και ήταν πάρα πολύ ωραίες τις παρουσιάσαμε να ρωτήσω να ευχαριστήσω για την πρόσκληση και να συγχαρώ γιατί δύο καθιστές του προγραμματικού είμαστε μόνο δύο καθιστές. Οι τρεις υπάρχει πρόβλημα που ξέρει. Νομίζω θα πάει καλά αυτό. Εγώ θα κάνω τρία ιστορικά σχόλια μου, χρησιμοποιώντας παραδείγμα. Μόλις χθες ο κ. Στραβέζης λάβωσε μια άλλη εκδήλωση που είχε πάλι το τίτλο σας και να βρει του χώρου. Αν το εξής, εξετάστηκαν πάνω από 300 έργα σε αμφιτικό προσαρμογή για την κλιματική αλλαγή, σε 12 χώρες με πάνω από 200 αντιογένεια συνεργάτα έργα. Και η ανάλυση που έχουμε είναι στο εξής. Για κάθε €1 ανθρώπινο έργο παρήχθη όφελος 10 ευρώ στη δεκαετία. Και μίλησε για την κλιματική για την οικονομία, για την κοινωνία, για το περιβάλλον έτσι κι αλλιώς. Και για την κοινωνική για την ποιότητα ζωή, για την υγεία, για το πώς έχουμε πρόσβαση και πού. Το είπε κομψάρο. Ο διοικητής στα έντονα καιρικά φαινόμενα των οποίων το χρειάζει, αλλά δύο πράγματα κρατάω εδώ από ένα, τη διάρκεια της αξιολόγησης στα 10 χρόνια, τα οποία προπαίνει και σχεδιασμό και κυβερνήσεις και πλαίσιο
προσεκτήρες στην αξιολόγηση. Και το δεύτερο που είναι σημαντικό είναι το εξής. Είναι η αξιολόγηση εκεί, υπάρχει αυτό το φαινός. Ποιος δεν φτάνει στο 10 να έχει αυτή την απόδοση από 1,10. Και όμως, σε έργα προσαρμογής και ανθεκτικότητας, θα ανάτε μόνο το 5% της συνολικής δαπάνης για το πριν. Άρα δεν αρκεί η αξιολόγηση. Χρειάζεται να το πάρουν και περαιτέρω αριθμίσεις. Και να το κάνουμε στο πιστώσιο να πάρουμε μια δεύτερο για δημόσια ή υπερθυνική προσωπική ή υπάρχει ένα κλίμα. Όμως ρυθμίσεις σε ένα πλαίσιο που υποθέτουν ότι πολλοί θα την αίθουσα και όχι μόνο χρησιμοποιούν συχνά τα ιδιωτική κριτήρια. Πολύ απλό. Και από το χρηματοδότες οι οποίοι λέμε σήμερα το εξής. Τα ιδιωτική κριτήρια είναι αυτά τα λαμβάνουν με τέτοιο τρόπο που περιορίζουν πρώτα στη χρηματοδότηση. Και εμείς να αξιολογήσουμε το χαρτοφυλάκιο τους. Γνωρίζοντας την προτέρων να τα δουλέψουν στις προτάσεις. Και δεν πήγαμε μια χαρά. Και τα ιδιωτικά του δουλεύουμε, και αυτοί κάνουν κανένα δουλειά, και εκεί είναι τα αξιόπιστη κατανομή των χώρων. Και έτσι και τους άλλους που λένε, ωραία, θα γίνει ένα κάτι μακρόπνο, έρχεται μια συζήτηση που έχουμε κάτι από το πολιτικό. Να κάνουμε ότι αυτό είναι για να περιγράψει τον τρόπο που θα πάμε μπροστά. Αλλά για να γίνει αυτό, πρέπει να το αξιοποιήσει για να εκπαιδεύσει όλους τους φορείς. Να του βοηθήσει, δηλαδή να πάμε σε μια βιώσιμη προσαρμογή στην δουλειά. Αναλαμβάνει λοιπόν ο χρηματοδότης αυτός το μερίδιο που αντιστοιχεί στον κόσμο της προσαρμογής, δημιουργώντας εργασίες και συλλέγγες. Και έρχεται σχετικά αξιολογίες. Μετά τα δύο δημιουργικά κουμπλέγια. Και δεν ένα που δεν κάνει αυτό, είναι αυτά. Και ο άλλος δεν μπορεί απλά να έχει κριτικές ώρες. Και πρέπει να δεις, βάζοντας την αξιολόγηση του κοινωνικού αληθής ρύθμιση στο πρώτο στάδιο του σχεδιασμού αγώνας πολιτικής. Αν δεν το βάλεις εκεί, δεν μπορείς να παράξεις γνώση. Πολύ καλά τα δεδομένα μόνο τους δεν παράγονται. Το θέμα είναι πώς να αξιοποιήσεις και σε ποια κατεύθυνση. Και το τρίτο στοιχείο που πολλές φορές έχουμε δει, ευτυχώς με συγχωρώ πολύ κατά τη σημερινή εμπλεκόμαστε κατά καιρούς αυτές τις αξιολόγησεις και δεν είμαστε χρηματοδοτώ αναπτυξιακούς προγραμμούς, αναπτυξιακές εταιρείες για να παρέχουν υπηρεσίες στο τοπικό οικοπαίδιο. Μία αναπτυξιακή εταιρεία λοιπόν παρέχει υπηρεσίες 100 και πληρώνει για τις 80. Κάνουν τελέσεις που προσφύγουν και δεσμούν μας λίγο. Δεν μπορεί να συνεχίσει αυτό. Αν κάνεις δύο πράγματα να προσεγγίσεις όλη την εικόνα, θα δεις ότι με την παρέμβαση αυτού του αναπτυξιακού εργαστικού άνοιξαν πέντε καινούργια στο βήμα. Δημιουργήθηκαν 10 καινούργιες επιχειρήσεις. Η τρόπος αμυντικότητας θα εργάζεται, επειδή έχει και την επιχειρηματική ετοιμότητα στις υπηρεσίες που παρέχει, έχει τα ανοίγματα ή τα μη εξωτερικόματα μία ξεκλούδα από 1%. Εάν μείνεις μόνο στην αξιολόγηση του έργου ή του οργανισμού, χάνεις όλη αυτή την επίπτωση που έχει η παρουσία αυτού του οργανισμού εκεί πέρα. Και με όλες αυτές, όλα τα βασάδια του έχουμε προσθέσει στη φυσιογνωμία. Η φυσιογνωμία δεν είναι μια αυτόνομη διαδικασία, είναι μια μη γραμμική, αλλά συστημική παρέμβαση. Χρειάζεται τεχνική οργάνωση και υποστήριξη, εκπαίδευση και προσαρμοστικότητα. Αλλά την προσαρμοστικότητα χρειάζεται μάθηση. Χρειάζεται μάθηση. Και για να μάθουμε πρέπει να αποτύχουμε. Πώς είναι το πλαίσιο που διαμορφώνεται στο συνδιαλογία της οικολογικής του σχεδιασμού των δημοσιογραφικών που επιτρέπει με ασφάλεια στους οργανισμούς και το βαθμό που μας ενδιαφέρει στο περίοδο να προαχθεί την οικονομία για να μάθουμε τι δουλεύει και γιατί δουλεύει και δεν δουλεύει και πώς δεν δουλεύει. Και εμείς, τουλάχιστον από τα λυσίδια, οι περισσότεροι από εμάς, παρένθεση δεν είναι οικονομικό, έχουμε βάλει θέσεις ορθολογικούς, θα το κάνετε. Μας αρέσει πάρα πολύ να γραφειάσουμε. Να λέμε κάτι το οποίο η ουσία ή η αντίθετη άποψη μας ξαναβάζει να κάνουμε το loop και να πάμε στην κατεύθυνση. Ευχαριστώ πολύ. Δύσκολο να είσαι ανάμεσα στο session.
πάρα πολύ, Γιώργο. Μιλάω τις ερωτήσεις για τη συνέχεια. Να περάσουμε στο Σωτήρη να μας πει πώς το ακούγεται όλο αυτό. Η αξιολόγηση, τι ρόλο μπορεί να παίξει προσωπικά μέσα από τις να ευχαριστήσω και εγώ πολύ για την πρόσκληση και την πολύ ωραία ήδη συζήτηση που το πρωί έχει αρχίσει και γίνεται. Είναι πολύ ενδιαφέρον και πολύ συμπλούτος από ιδέες και σκέψεις που δημιουργούνται. Εγώ προσπαθώντας να μιλήσω για αυτό το τέλος του πεντάλιου και θα έχουμε στο momento, θα συμφωνήσω πρώτα απ' όλα στο μεγαλύτερο βαθμό και με τους προηγούμενους που αναλύσατε. Η δικιά μου οπτική πρώτα απ' όλα να επιβεβαιώσω, φαντάζομαι το αντιλαμβανόμαστε όλοι και το αποδεχόμαστε ότι το ζητούμενο της κοινωνικής συνοχής είναι ένα μεγάλο ζητούμενο και ένα στόχο που θέλουμε οποιαδήποτε κοινωνία να επιτυγχάνει, ότι στην τρέχουσα περίοδο των πολύ σημαντικών και πολύ συχνά απότομων αναγκών είναι εξαιρετικά δύσκολο να συμβαδίζει τα προγράμματα που έχει σχεδιάσει να συμβαδίζουν με τις ανάγκες οι οποίες αναγνωρίζονται εντός των ειδών και θέλοντας να τονίσω την αξία της μέτρησης κοινωνικού αντικτύπου, των κοινωνικού αντικτύπου των συμμετοχικών διαδικασιών, να πω ότι πολύ συχνά λόγω ακριβώς αυτών των στερεών χρονικών περιθωρίων και των πληρών αλλαγών, το ανθρώπινο στοιχείο, αυτό που βιώνει τελικά ο τελικός αποδέκτης της κατάστασης της Ελλάδας που έχει ασχολήσει στην Ελλάδα, δεν είναι εύκολο να καταλαβαίνει. Ακόμα και αν έχουμε δάνεια περιοδομένα που έχουμε και παιδιά αυτών συχνά, αυτά μπορεί να είναι λίγο παραδειγμένα. Και εξαιρετικά σπάνια θα έχουν λύσει την πιο μεγάλη ουσία του προβλήματος, άρα συχνά, επειδή είναι και προσωπικά, γιατί το προσωπικό είναι λίγο πιο εύκολο, θα είναι μερικές φορές και επιφανειακά. Οι οργανώσεις κοινωνίας πολιτών και ένα κομμάτι για το οποίο εγώ θέλω να μιλήσω και τελικά και οι πολίτες, κατά καιρούς έχουν εξελιχθεί εντός αγωγικών από τέτοιες διαδικασίες, υποχρεώνοντας μερικές φορές συστήματα, κρατικά ή διεθνή, να ενσωματώσουν και λίγο παραπάνω αυτό που συμβαίνει στο πεδίο και τελικά να ξεφύγουν σε έναν βαθμό από αυτό που πολύ συχνά λέμε ότι οι δείκτες αριθμού δεδομένου, αλλά τελικά η κοινωνία, οι άνθρωποι έχουν να βιώνουν μια πιο προβληματική κατάσταση. Ένα παράδειγμα το 1996, Παγκόσμια Τράπεζα, ήθελα από πολύ μεγάλη πίεση πολλών και κάποιων κρατών, αλλά και κυρίως οργανώσεων της κοινωνίας πολιτών στο διεθνές επίπεδο, υποχρεώνεται για πρώτη φορά να ενσωματώσει σχεδόν στην ομολογητά της μια οικολογία που έχει μια συμμετοχική διάσταση και να αρχίσει να ρωτάει τους τελικούς beneficiaries, τους ωφελούμενους, τελικά τι άλλαξε στη ζωή του. Για να δει πώς πρέπει, αν θέλει να βοηθήσει περισσότερο να αλλάξει κάποια πράγματα στις διαδικασίες και του σχεδιασμού και τελικά της συλλογής των προγραμμάτων του Ευρωπαϊκού. Κατά μένα το κύριο πρόβλημα που έχει αυτή η πίεση του ρόλου που πολλά πράγματα πρέπει να είναι γρήγορα και κατευθύνσιμο και γρήγορα και χρησιμοποιούμαστε, γιατί το θέμα μας τελικά τελευταία στιγμή υπάρχουν και αυτό σε διάφορα σήματα, είναι ότι ένα μεγάλο κομμάτι των παρεμβάσεων από την μικρή δράση μέχρι το πρόγραμμα σχεδιάζονται in vitro και in vivo. Και αυτό το in vivo πολύ συχνά αποκαλύπτει άλλες πλευρές που θα θέλαμε τελικά να τις καλύψουμε, δεν θα υπηρείχαν σημαντικό μεγαλύτερο κόστος, αλλά κάπως εντάχθηκαν στο πρόγραμμα του. Οι μετρήσεις κοινωνικού αντικτύπου, αυτές που γίνονται σωστά και δεν γίνονται σωστά, δηλαδή με κοινωνικού εμάς, θέτουν στον πυρήνα των ερωτημάτων πρώτα απ' όλα δείκτες που δεν διαμορφώνονται κατά τον συνδεσμό του προγράμματος από μια έρευνα γραφείου ή και κάποια δεδομένα που κάπου είχαμε και χρησιμοποιήσαμε σε μια διαδήλωση της μιας ημέρας. Αλλά έχοντας πρώτα ρωτήσει αυτή τη δήλωση από την αγραφή, διαμορφώνοντας λοιπόν έτσι τους δείκτες που θα έρχονται στους παρακολουθήσουν και μετά πηγαίνοντας στον πληθυσμό ή την πολιτικά καταστροφή, πηγαίνοντας στον γενικό πληθυσμό και προσπαθώντας να επιβεβαιώσει αν οι αλλαγές των 20 ανθρώπων που ρώτησε συμβήκαν και στους χίλιους και πήγαν οι ίδιες έτσι. Και παίρνοντας αυτά τα στοιχεία, μπορείς να έρθεις μετά και να δημιουργήσεις αυτό που εγώ θεωρώ ότι είναι το σημαντικότερο ρόλο μιας αξιολόγησης, όχι μόνο το δείχνει εγώ σε ένα πλήρη πάνω, αλλά τα research here, να βρούμε τα αστεράκια στις διάφορες φάσεις, να βρούμε τις βέλτιστες πρακτικές και εκεί που υπάρχουν οργανώσεις συναντησμούς, ώστε να έχουμε επιτάχυση και να κάνουμε τις όποιες αναγκές που.
Τέλος, το κλείνοντα, γιατί θεωρώ ότι έχουμε πει περισσότερο στις ερωτήσεις, ένα στοιχείο που συχνά θεωρείται είναι ότι οι συμμετοχικές διαδικασίες και αυτή η τάση να ανοίξω λίγο παραπάνω από να έχω 3 δείκτες και να το μετρήσω, και θα συμφωνήσω μαζί σας στην αρχή ότι όντως είναι το λόγο και πρέπει να το κάνουμε αυτό όσο δεν αλλά κάπως να το επιχειρήσουμε σε κάποιο τελικό σημείο. Έχουν την εξή πολύ ενδιαφέρουσα διάσταση. Βάζουν τους παιχνίδες στη συζήτηση, τις οργανώσεις, τους πολίτες, αυτούς για τους οποίους τελικά πραγματικά τους αφορά το πρόγραμμα δράσης εταιρεία. Γι' αυτό δεν έχει μόνο το στοιχείο που θα πάρουν καλύτερα δικουμένα και θα καταλάβουν τι πάει καλά, τι δεν πάει καλά και το να το βελτιώσουμε. Αλλά θα δημιουργήσουμε έναν τελικό κύκλο και περισσότερη συμμετοχή σε όλων αυτών των ανθρώπων του συστήματος στη διαδικασία σχεδιασμού προγραμμάτων δημιουργίας. Και αυτό είναι που συχνά είναι σε πάρα πολλές κοινωνίες, μια πιο συμμετοχική, μια μεγαλύτερη συμμετοχή σε αυτό που πριν ονομάστηκε την ελεύθερη δημοκρατία και φαντάζομαι ότι πιστεύουμε ότι είναι διεκδικητή τα προγράμματα όλα τα κοινωνικά. Ευχαριστώ πολύ, Σωτήρη. Θα ξεκινήσω τις ερωτήσεις μάλλον από σένα, έτσι για να το πάμε λίγο ανάποδα στη φορά. Και πιθανόν να ενώσω τις 2 ερωτήσεις σε μία. Το θέμα μιλήσαμε για πιο συντηρητική αξιολόγηση, αλλά δεν είναι μόνο η αξιολόγηση που πρέπει να συμβαίνει, πρέπει να είναι συντηρητική. Και νομίζω ότι το πεδίο δράσης μας είναι σε 2 επίπεδα. Το ένα είναι πώς συμμετέχουν οι πολίτες στο σχεδιασμό, την παρακολούθηση και την αξιολόγηση του πολιτικού. Και τελικά πώς αυτό το παράδειγμα κατευθύνει την εμπιστοσύνη, γιατί την ακούσαμε τη λέξη εμπιστοσύνη αρκετές φορές. Και τελικά αυτό που ως μοντέλο έχουμε ακούσει κυρίως για την προεκλογική επιτροπή, η συμβουλευτία, το design σε όλες αυτές τις πολιτικές, πώς μπορεί στην πράξη να εφαρμοστεί και να το συνδέσει και με τη δεύτερη ερώτηση, ώστε να κερδίσουμε και λίγο χρόνο και απάντηση λίγο πιο ολοκληρωμένη. Είναι ότι τελικά για να το πετύχουμε αυτό, όχι μόνο σε επίπεδο κουλτούρα, αλλά και σε επίπεδο διαδικασιών, ότι τι πρέπει να αλλάξουν. Κάτι και την εντυπωσία που πολλές φορές τα ευρήματα των αξιολογήσεων μας, έτσι που σε θυμάται να το κάνουμε, δεν οδηγούν σε πραγματική αλλαγή. Δηλαδή, ενώ ψάχνουμε το theory base και το theory of change, τελικά η αλλαγή δεν είναι και μέσα από τα ευρωπαϊκά σχέδια και τις ευρωπαϊκές χρηματοδοτήσεις. Ότι τελικά τι είναι αυτό που έφτασε ως όφελος του ηγέτη, ως όφελος του συντηρητικού αποτελέσματος. Δεν ξέρω αν είναι πολύ δύσκολη ερώτηση. Είναι ενδιαφέρουσα στιγμή. Ωραία. Να προσπαθήσω να απαντήσω και σε ένα μικρό χρονικό διάστημα. Σίγουρα το πρώτο που πρέπει να δουλέψει κανείς σε μια ελληνική. Ξεκινάμε τις αρχές, θα έλεγα ότι όποιος ακούσει τις εξοδότησεις στην Ελλάδα, φαντάζεται 2 πράγματα. Το ένα είναι φαντάζομαι ότι μια με κάρτονες της έφυγης κάποια γενικά. Είτε ότι είναι κάτι που απλά το κάνουμε για τα μάτια του κόσμου. Θα πάρουμε, θα προσκληθούν κάποιοι, θα πούμε κάποια πράγματα, θα κάνουμε την υπόψη και τελειώνουμε. Και η πραγματικότητα είναι ότι πολύ συχνά έχουμε μεγάλη ευθύνη, εμείς ως κράτος, γενικά πολιτεία, αλλά και όλοι οι άλλοι συγκεκριμένοι κοινωνικοί εταίροι, που δεν έχουμε διαμορφώσει ένα διαφορετικό πλαίσιο για να αντιλαμβανόμαστε ποια είναι η αξία της αξιολόγησης, που θα εννοούνται καλύτερα τελικά. Το πολύ ενδιαφέρον που ποιοι συμμετέχουν στην αξιολόγηση, εμένα μου αρέσει κάθε φορά να βλέπω το καινούργιο έσπα και να βλέπω τα διάφορα ατομιακά, όχι τα ατομιακά, πώς θα εκεί τα περιφερειακά και σε κάποια πράγματα. Όπου η κάθε μία περιφέρεια στη διαβούλευση που ευτυχώς η Ευρωπαϊκή Ένωση μας πιέζει και έχει θέσει πολλά καινούργια δεδομένα σε τα χρόνια, μας αναγκάζει εντός αγωγικών να κάνουμε μια διαβούλευση με τους τοπικούς εταίρους. Αν πάρετε και δείτε τη λίστα αυτών που συμμετέχουν, η κάθε μία περιφέρεια έχει την δουλειά της σύνδεση. Κάπου να δείτε 3-4 σελίδες με εταίρους, που σε ένα βαθμό το σπίτι και τα διευθυντή, κάπου θα δείτε 3-4. Η κατηγορία αν δεν βλέπουμε οργανώσεις κοινωνίας πολιτών, κάποιες περιφέρειες καλούν μόνο την εκκλησία ή μόνο πηγαίνει η εκκλησία και 1-2 ακόμα συνήθως λίγο πιο παραδοσιακοί. Γιατί σε λέει. Από τη μία πλευρά γιατί δεν προστατεύουν. Από την άλλη και δεν μαθαίνουμε και δεν ξέρουμε και νομίζω ότι ένα από τα πράγματα που πρέπει να αλλάξει είναι πολύ πιο διαφανές στο σύστημα και όλοι που δεν θα διακρίνουν το βοηθό. Το δεύτερο είναι γιατί μπορεί κάποιοι όντως προστατεύουν και λέτε πάνω δεν θα αλλάξει. Και εδώ πάλι την ευθύνη σε όλη αυτή τη διαβούλευση κτλ. Θυμάμαι την
το μεγάλο άγχος πώς θα είναι περίεργο που κάθε νόμο θα το βάζουν στη διαβούλευση και απ' την άλλη ότι όλα θα αλλάξουν. Και αυτό που παρακολουθώ πάρα πολύ συχνά και από πολλούς ενεργούς πολίτες είναι ότι εμείς δεν βάζουμε σχόλια, δεν μαθαίνουμε μετά τι γίνεται. Αν κάποιος το παρακολουθεί όλο αυτό, αλλά συχνά δεν έχει, βλέπει το νομοσχέδιο του Σάγκη στην TV, και αν καταφέρει και κάνει μια παραβολή, τι ήταν πριν, τι άλλαξε μετά, ίσως κάποιο δει κάτι να έχει. Νομίζω ότι σε τέτοιες διαδικασίες διαβούλευσης πρέπει να αξιολογήσουμε αυτό. Και να βάλουμε, να κάνουμε τον απολαμβάνο, να πούμε το πριν και το μετά, έτσι ώστε να μπορούμε να παρακολουθήσουμε αν και αυτές οι αλλαγές που ήρθαν από διαδικασίες διαβούλευσης, είτε είναι το νέο περιφερειακό πρόγραμμα, είτε είναι ένα νομοσχέδιο που θα γίνει μετά νόμος του κράτους, να μπορούμε να πούμε και καν αυτές οι αλλαγές που ήρθαν μετά από τη διαβούλευση, στο δεύτερο στη δεκαετία, όχι στην ογδόντα. Οπότε αυτό θα ήταν ένα μικρό. Το ίδιο που έχει μέλημα στην χώρα που έχουν πάρα πολλές διεύθυνσεις που καταγράφουν, είναι ότι δεν έχουν υψηλά επίπεδα κοινωνικού κεφαλαίου σωσιακά, που σημαίνει ότι δεν πιστεύει εύκολα ο ένας στον άλλο. Θεωρούμε από πίσω υπάρχει μια ατζέντα, υπάρχει το φόλιο, τίποτα δεν θα. Και αν δεν δουλέψουμε σε αυτό, κατά κύριο λόγο είναι στοιχείο κουλτούρα, αλλά είναι και στοιχείο πραγματικής διασύνδεσης διαδικασιών, ανοιχτών διαδικασιών, που επιτέλουν ένα αποτέλεσμα, δεν θα μπορεί έτσι όσο και εδώ και μια αξιολόγηση και πέρα από αυτό να αλλάξει. Και θα ξαναρχίσω εν μέρει επαναλαμβάνω ότι δημιουργείται ένας θετικός κύκλος, όπως αυτή τη στιγμή λειτουργεί σε ένα μεγάλο βαθμό ένας φάρμακος θετικός κύκλος, ότι δεν έχω πολύ εμπιστοσύνη, δεν συμμετέχω, άρα αυτά που σχεδιάζονται είναι λίγο πιο μακριά από εμένα, άρα πάλι δεν συμμετέχω πιο. Αν αυτό το κύκλο το αλλάξουμε, μπορεί να δημιουργηθεί μια πολύ σημαντική δυναμική, να βάλω το θεωρητικό του σύντομα. Ο Ρόμπερτ Πάτναμ, όταν τελετούσε γιατί στην Βόρεια Ιταλία λειτουργούν πολύ περισσότεροι θεσμοί αντί στην Νότια Ιταλία, βρήκε ένα κύριο χαρακτηριστικό. Ότι είχαν παλαιότερα παραδοσιακά ένα κοινωνικό σύστημα όπου οι πολίτες τοποθετούνταν, ανανιώταν την εκπαίδευσή τους κάποιο στην άλλη. Όταν αυτό το καταφέρεις, οι θεσμοί είναι καλύτερα και αυτούς τους πάνω. Περισσότερο να ρωτήσω κάτι άλλο που έτσι οι γλώσσες αυτές, ειδικά κάνει το πολύ ως κείμενο, ως εξωτερική σύμβαση, ως ενδεχόμενα σε μια προεδρευμένη, του λέει κάτι. Δηλαδή, μπορεί να καταδειχθεί, μπορεί να καταλάβει αυτό είναι το στοιχείο. Αυτά τώρα ουσιαστικά είναι κοινότητα των εξωτερικών για να δούμε αν μέσα από αυτό μπορεί να διαλυθεί κάτι της. Δηλαδή, τις στιγμές να φτιάξουν τις στιγμές εδώ θα διαχωρίσω μεταξύ μεγαλύτερων σε ηλικία και λιγότερων σε ηλικία. Η εκλαΐκευση πρέπει να αντιλαμβάνεται λίγο και το κοινότητα, γιατί είναι μια μορφή επικοινωνίας. Νομίζω ότι αρκετές μεγαλύτερους θα έχουν τον χρόνο σκαλίσουν παραπάνω, θα δουν πράγματα. Αλλά επειδή δεν υπάρχει η εμπιστοσύνη του συνεδρίσεων του αυτό, πολύ συχνά απλά θα δουν ένα διάγραμμα που πολύ πλέον δυσκολεύονται να φανίσουν, θα δουν δύο αριθμούς, αλλά δεν είναι σίγουρο 100% τι υπάρχει εδώ. Γιατί συχνά είναι κακή πράγματα, τελικά δεν είναι σίγουρο πόσο τελικά τους μένει η αξία του αποτελέσματος της αξιολόγησης. Για τους νέους θα πω ότι το να βγάλεις ένα κείμενο 2-3-15 σελίδων τους έχει συνδυάσει. Θέλει κάτι πολύ πιο συνοπτικό, θέλει κάτι μέσα από τον τρόπο που είναι το επικοινωνία. Μπορεί να είναι το υπολογικό μεταμοντέρνο, το να το περάσει μια άλλη μορφή. Αυτά είναι τα infographics που χρησιμοποιούνται σε έναν βαθμό, αλλά και άλλοι τρόποι επικοινωνίας των αποτελεσμάτων που θα γίνει πιο εύκολα. Θέλω να πάμε λίγο σε εσένα. Γιατί ξέρω ότι θα ρωτήσουμε την αξιολόγηση του και πώς το ένα μπορεί να διαδικήσει το άλλο, δεν είναι καθόλου αλλά είναι κάποιο εξαρτήσιμο. Και ήθελα λίγο την εμπειρία στον κομμάτι πώς τελικά αυτό που δεν ήθελα να φέρει τις οδηγίες στην πράξη πρέπει να συνοδεύει
συνοδεύεται από κάποιου είδους σκέφτομαι συγκεκριμένη μεθοδολογία, θα γίνεται αυτό. Πρέπει να υπάρξει μια στόχευση που να λέει τουλάχιστον πρέπει να δίνουμε στοιχεία σε 5 παραμέτρους. Και το λέω γιατί νομίζω ότι έχει αυτή τη συζήτηση που έλεγε ότι η αξιολόγηση του κοινωνικού δικτύου δεν είναι για όλες τις ομάδες. Και δεν είναι και για όλα τα περιβάλλοντα. Δηλαδή, τελικά πόσες είναι οι διαστάσεις αυτής. Θέλω να δω και την ερώτηση της προηγούμενης παρουσίαζα τις προκλήσεις, όχι να φέρω αυτές τις διαστάσεις, με την κοινωνική ισότητα, με την κοινωνική πώς προχωράει, πώς εξαιρετική, πώς εξαιρετική, θα πρέπει να πω το εξής. Όποια φράση έρθει έχει καταδείξει. Παίρνω την μπάλα και χρωστάω και αισθάνει τα δόνα καναγραία. Εκεί πραγματικά και τα δόνα μακριά σε αυτή την κατεύθυνση. Εάν δεν πούμε οι αρχές της αξιολόγησης του κοινωνικού δικτύου σε μεγάλο βαθμό όπως έτσι και όπως έτσι θα πρέπει να δεις ποια είναι η αίσθηση της αντιλαμβανόμενης αλλαγής του θετικού αποδέκτη της πολιτικής. Και εκεί ίσως είναι και μια απάντηση από το οποίο είναι η κλαϊκή. Αν κάποιος βλέπει στα αποτελέσματα που παρουσιάζει τον εαυτό και βλέπει ότι της περιπτωθεί η δική του ημαρτιάτης αξιολόγηση εκεί, τότε είναι το σημαντικό να δει πως πήγε και η κατοικία μερική η ολική της πολιτικής. Έχει νόημα. Λοιπόν, γιατί τα προβλήματα εκεί είναι και σύνθετα και παλιά που επιθυμώνονται και νέα που αναδείχνουν. Οπότε αν το ένα τι δουλεύει καλά, δεν θα υπήρχε άλλο πρόβλημα. Άρα το υποβιβασμό είναι σειρά από πράγματα. Και εδώ είναι και η προσέγγιση από τα κάτω που συνδέεται με την συγκεκριμένη. Γιατί ξανά 15 θα δοκιμάσεις, μισό θα πετύχει και πρέπει να δεις πως αυτό θα ενημερώσει σε ποιο επίπεδο το βαθμό της ευτυχίας του τελικού χρήστη της υπηρεσίας. Αν ενισχύεται αυτό το οποίο δουλεύει, αν ενδυναμώθηκε για να μπορέσει να οργανωθεί καλύτερα το χώρο χωρί να εξαιρετική. Στο επίπεδο του οργανισμού, co-design, co-production και προγραμματικό co-delivery, γιατί εδώ θα πρέπει να πούμε το οποίο ακόμα δεν έχουμε καλύτερο επίπεδο που βρίσκεται και τελικά είναι τα καλμόλατα για να υπάρχει μια στιγμή αλλαγή. Μια αλλαγή παραδείγμα. Μέχρι να υπάρχει καινούργια θα πρέπει να συζητηθεί θα πρέπει να είναι παράδειγμα πως ανοίγει η αντιπτικότητα σε μια παρένθεση δεν είναι η αντιπτικότητα που μας επαναφέρει στην πρώτερα κατάσταση το πάνω ψάχνικο και όταν δούμε πώς το πάνω πώς αυτή η κρίση μας άλλαξε και μεταχειριζόμαστε την αλλαγή με τρόπο που να είμαστε σε θέση να αξιοποιήσουμε τα χαρακτηριστικά που μας προσφέρουν για να διαμορφώσουμε το γρήγορα. Όλα αυτά λοιπόν δείχνουν ότι ο ψωλικός αντίκτυπος δεν είναι ποτέ στο πραξιδιού. Δεν το αναλυτεί. Αυτό σε όλες τις προσεγγίσεις είναι ότι είναι κυρίως εργαλείο και προωθήσει ένα εργαλείο προσφυγού. Γι' αυτό η μέτρηση που πολλοί επιμένουν και τα data δεν παράγουν γνώση. Το τι κάνεις με τα data είναι που δημιουργεί το επόμενο βήμα. Η μέτρηση είναι στοιχείο της αξιολόγησης και η αξιολόγηση γίνεται για να έχουμε καλύτερη διαχείριση της κοινωνικής. Και να μπορέσουμε να εξετούμε και τους πόρους και τους θεσμούς και τις δομές και το επίπεδο επιλογής διαφορετικών σημείων και εκπαίδευση, προκειμένου να προσφορά η κοινωνική αξία παράγεται από κάθε ευρώ δημόσιου χρήματος ή ιδιωτικού όταν κατευθύνεται. Είναι μεγάλη. Ευχαριστώ. Με βάση στη σκέψη, ίσως κάποιες διαστάσεις που πρόσφατα σε ένα ειδικό μου έχουν να κάνουν με το Ευρωπαϊκό Δίκτυο Information. Είδαμε ότι πλέον ίσως την αξιολόγηση πρέπει να παίρνει κάποιες άλλες κοινωνικές ως έννοιες. Νομίζω ότι του είδους δουλευτής της ανέφερες στην αρχή. Αρχίζουμε και μιλάμε για overflow, για partnerships, συγχωρήστε το τοπικό, για equity,
για social innovation. Μιλάμε λοιπόν για μια σειρά από νέους όρους και νέα κριτήρια, οι οριζόντιες αυτές που θέλετε να πείτε, το οποίο πρέπει να δούμε πώς θα τις επιλάβουμε στην αξιολόγηση. Πόσο εύκολο νομίζεις ότι είναι αυτό και ίσως πολύ σύντομα. Όλες αυτές οι διαφορετικές προσεγγίσεις και αναγκαστικά της μαθηματικών δεν υπάρχει άνθρωπο και εξορρόσεις στην μαθηματική. Όμως, πιο σημαντικό, προφανώς πρέπει να υπάρχει αυτή η διαδικασία αξιολόγησης που προφανώς και ακόμη χρειάζονται γνώση. Αυτό δεν έχετε από χάρτα. Έτσι θα και προποσιώνονται σε όλους τους τρόπους που είπαμε. Άρα, αυτό ήταν πέρα και εγώ για να πάρει παραπέρα, γιατί δεν έχω μια αποκαλύψη. Θα πάω το πράγμα αυτό. Το είναι το δεύτερο, που μπορεί να συνδεθεί και με το foresight. Υπάρχουν αυτές τις ενέργειες εργασίες foresight σε πολλές φορές. Και υπάρχει και η αντίστοιχη ο αντίστοιχος προβληματισμός, το εάν γνωρίζετε ή την καταστροφή. Λοιπόν, εάν κάνεις foresight και πάρεις μέτρα σε μια κατεύθυνση η οποία δεν βάζεται στην θετικής δικαιοσύνης στο πώς εξελίσσεται μια οικονομία, καθυστερείς το ενέργειο. Και αυτό δεν φέρνει ούτε το παραγωγικό σύστημα και η κοινωνία σε καλύτερη θέση. Δεν το λέω σαν καλή έρευνα, αλλά σε έναν προγραμματισμό που μπορεί σε έναν άλλο βαθμό να εκμεταλλεύσει ακόμα και το οφείλει να κάνει πράγματα και να πει προς το πάει το κλίμα, προς το πάει η κοινωνία, από πού έρχονται οι γεωπολιτικές προκλήσεις και πώς θα επηρεάσουν αυτές. Πολύ συμβολικά να υπερθεματίσω και να τονίσω και εγώ πολύ και το στοιχείο του ποιοτικών δεδομένων για να μπορεί αυτό να λειτουργήσει πολύ καλύτερα. Δυστυχώς, τουλάχιστον στο δικό μου το αληθινό, πολύ συχνά θα δημιουργήσω στα πιο εύκολα εντός αγωγικών προσωπικά δεδομένα για να κάνουμε ένα σχέδιο στο site. Και εκεί μπορεί να χάσει αυτή τα πράγματα. Αν δεν δύο δευτερόλεπτα να πω κάτι, έχει διαδοθεί πολύ μεγάλη απόφαση σε όλα αυτά που συζητάμε. Τώρα, είναι ένας τόπος, όπως και τα εθνικά δεδομένα, όσο και έχουμε αμφιβολίες στο ρητό μας, στο ανέκδοτο του ομολόγου, δεν θα το πω τώρα. Ότι έχουμε διαβεί πάρα πολύ μεγάλο δρόμο. Να θυμίσω ότι την προηγούμενη χιλιετία πάλι στον άλλο ρόλο είχα διαβάσει το πρώτο report της Ρεζίστης της μεγάλης τράπεζας τότε, η οποία ήταν μια σελίδα και η πρώτη σελίδα έλεγε δίνουμε 252 εκατομμύρια μισθούς. Αυτή ήταν η εταιρική κοινωνική ευθύνη. Δηλαδή, όχι μόνο οι άνθρωποι που λέγανε, τους πληρώνουν. Εντάξει, αυτή ήταν η πρώτη σελίδα και αυτό έδινε τα πληροφορίες και το αγγέλικα. Από τότε, τώρα έχει κυλήσει πολύ καλά. Αυτό που πρέπει να γνωρίζουμε δεν είναι το ακόμα που έχει γίνει. Νομίζω το βλέπεις το πρώτο. Υπάρχει και το συμμετοχικό και να φαντάζομαι είναι πολύ ενδιαφέρον να το βλέπετε και να πω με τα αυτιά και τα κανονικά μου και τα θεσμικά μου. Απλώς ήθελα να πω εδώ κάτι που φαντάζομαι σε τέτοιες άλλες χώρες, επειδή αναφερθήκατε πολύ ενδιαφέρον τρόπο στη σύγκριση των αντιπραγωγών που τα περιφερειακά προγράμματα και έχετε δίκιο. Εκεί είναι ένα ζήτημα, αν θέλετε, και κοινωνική σκοπιμότητας, γιατί τι σημαίνει η συμμετοχή πόδια στα πράγματα, έτσι. Αν ο μόνος τρόπος, δηλαδή, για παράδειγμα, παίρνω παιδί, η θεσμικό πρωτοβάθμιο και τα προβάθμιο όργανο της κοινωνίας των ανθρώπων, αυτοί λοιπόν οι άνθρωποι, επειδή έχουν κάνει πολλή δουλειά, επειδή είναι πολλά χρόνια, επειδή έχουν εκτεθεί, έχουν έναν τρόπο κατορθώσει να συνδυάσουν και τις αδικουόμενες δικές τους, αν θέλετε, απόψεις και τάσεις. Οπότε υποθέτει γιατί πάντα υπάρχει ένα πρόβλημα στην καθημερινότητα μας, δεδομένου ότι έχουν αλλάξει και τρόπους επικοινωνίας, γιατί όσο και έχουν τα κοινωνικά δίκτυα τέτοια μεγάλη δύναμη, είναι και αυτό
αν θέλετε, ένα εμπόδιο καμιά φορά στο κομμάτι τι σημαίνει συμμετοχικότητα πραγματικά. Δηλαδή, μια έρευνα που θα πάρει υπόψη ενώ τον τρόπο τη συμμετοχικότητα, ίσω θα πρέπει να βάλει. Δεν το λέω σαν εξοπλισμό, τώρα το λέω σαν προβληματισμό πραγματικά ότι πρέπει να βάλει κάποιο τύπο, όχι στάνταρ. Αν κάποια στάνταρ, ένα checklist, α πούμε, ή δεν ξέρω, κάποιο τύπου σημεία ποιότητα και τι σημαίνει αυτή η συμμετοχικότητα των πολιτών. Είναι μόνο η συνδικαλιστική, είναι μόνο οι τοπικοί φορείς, οι τοπικοί φορείς έχουν κάποιο άλλο τύπο σκέψη, είναι πιο bias, ενώ δεν ξέρει. Αυτό θέλω να το πω αυτό σαν ειδικό προβληματισμό, σαν ακούγοντας τα πολύ ενδιαφέροντα παιδιά. Να συμπληρώσω σε αυτό το προβληματισμό για κάποιες δηλαδή γενικά επειδή θα πιεστώ το τελευταίο που είπες, η εξελίξη πρέπει να αλλάξει και δεν πρέπει να αλλάξει. Τι ρόλο πρέπει να δίνει. Δηλαδή, μιλάμε πλέον για θεωρητικά για αξιολόγηση και τελικά τι είναι αυτό που σε σχέση με την περίοδο του λόγου σχεδιασμού θα πιάσει τόπο. Δηλαδή, το λέω γιατί ξέρω ότι τις θέσεις υπάρχουν μεγάλη κουμπανία τις οποίες είναι τόσο. Τις οποίες συστηματικά δεν έχουν καταφέρει να υλοποιήσουν αυτή τη χώρα. Κατανοητό ότι ίσως δεν έχουν δεδομένα, κατανοητό ότι μας δίνουν πράγματα, ότι μας δίνουν και δεξιότητες, να το αναγνωρίσουμε οι μεθοδολογίες είναι αρκετά πολύπλοκες. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, ακούγοντας και τις τοποθετήσεις, ότι έχουν κάποιες βασικές αρχές που πρέπει να βλέπουμε με τα περίπτωση. Έχουν έναν κοινωνικό αντίκτυπο που πρέπει να βλέπουμε στην ουσία του ζητήματος και του πώς αυτό καλύπτει την ανάγκη του εκάστοτε πολίτη ομάδας πολιτών. Καταλαβαίνετε, δεν μπορούμε να κάνουμε. Δηλαδή, όχι δεν μπορεί για κάθε ομάδα να κάνουμε εργαλεία, θα καταλήξει αυτό ο σκοπός. Αλλά ουσιαστικά, πώς όλο αυτό μπορεί να πάει να πιο δομημένο τρόπο, ώστε να προτείνουμε πιο ουσιαστικές αξιολογήσεις για το μέλλον. Τώρα, επειδή ερώτηση πολλά πράγματα μαζί, θα προσπαθήσω να τα δομήσω γιατί δεν έχουμε χρόνο. Το ένα είναι τι είδους αξιολογήσεις και σε σχέση με τις επιπτώσεις, τι έχει σημασία αυτό. Τώρα, μια αξιολόγηση επιπτώσεις σε επίπεδο πολιτικής είναι κάτι πολύ δύσκολο και το είπαμε και πριν ότι έρχονται καινούργια πράγματα, άρα πρέπει κανείς να προσεχθεί πολύ σοβαρά τι είδους αξιολόγηση. Εδώ θα γυρίσω σε κάτι που μας είπε και τελευταία ο προφέσορ Στέρν, που τον είχαμε σε ένα δικό μας event με τις λογιστικές αρχές. Είπε κάτι και το τμήμα το ξεχνάμε. Δηλαδή, γιατί θα αξιολογήσουμε το συγκεκριμένο πράγμα. Δηλαδή, σε κάθε αξιολόγηση, εκτός από το κομμάτι που έχει να κάνει με μια υποχρεωτικότητα, θέλει να αξιολογηθεί ένα πρόγραμμα γιατί πρέπει να δείξει την πρόοδο ερωτήσει κλπ. Που είναι άλλες μορφές και νομίζω ότι είναι λίγο δηλαδή έχει περάσει το σύντομο, άσχετα αν μπορεί να το ζητάει και η Κομισιόν. Παρ' όλα αυτά, λοιπόν, όταν πάμε να αξιολογήσουμε μια πολιτική, μια επιλογή, πρέπει να σκεφτούμε τι πάμε, γιατί πάμε να την αξιολογήσουμε. Πάμε να την αξιολογήσουμε για να την ξανακάνουμε, πάμε να δούμε τι πήγε στραβά, πάμε να δούμε και αυτό συμφωνώ με τον Γιώργο. Ναι, πρέπει να πούμε το τι δεν πάει καλά για να πάμε στο επόμενο. Και εδώ είναι ένα πρόβλημα και γυρνάω στην δεύτερη ερώτηση. Συχνά δεν έχει τον χρόνο ή και την επιθυμία να δούμε τι δεν πήγε καλά. Επίσης, μπορεί να δούμε κάτι που δεν πήγε καλά, μπορεί να το δούμε μια εικονική σκηνή που να μην έχει πια μια αξία. Και εδώ θυμίζω και τις αξιολογήσεις της Ευρωπαϊκής Επιτροπής. Δηλαδή, κάνουμε αξιολογήσεις πολύ συχνά στις προηγούμενες περιόδους και ουσιαστικά τα ευρήματα εκείνης της περίοδου δεν έρχονται ποτέ στο σχεδιασμό σαν input της επόμενης. Αυτό κατά τη γνώμη μου είναι μια πολύ σοβαρή στέρηση. Έτσι, γι' αυτό και θα ξαναγυρίσω σε εσάς που είπατε, κατά τη γνώμη μου πρέπει να γίνουν μικρές φόκους αξιολογήσεις και σε δράσεις και δεν εννοούσα καθόλου ότι δεν θα είναι συμμετοχικές. Και επίσης μπορούν να χρησιμοποιήσουν νέα εργαλεία, υπάρχουν πάρα πολλά και έχουν νέα εργαλεία και μεθόδους, και να την κατάλληλα στο συγκεκριμένο έργο ή τη συγκεκριμένη παρέμβαση. Αλλά αυτό είναι ένα άλλο τέλος. Άρα γι' αυτό μίλησα για μια φόκους προσέγγιση σαν θα. Τώρα θα θέλω να ρωτήσω στα λόγια της Φυσίας. Ας πάρουμε αυτές και θα αποδεσμεύσω το μάτι για να κερδίσω την κυρία Γενική, που θα μας κάνει στην παρουσία και να ξεκινήσουμε τη συζήτηση μαζί σας. Κυρία Ζαχαριά, να ξεκινήσουμε από εσάς.
Δεν έχω κάποια ερώτηση. Έχω απλά κάτι να προσθέσω με βάση τις αρχές μας πρακτικές, αυτή τη ένωση που μετάβαση, με την παρατηρητική, έχουμε ένα μοντέλο το οποίο το μπορούμε να πληρώσουμε με 4 διαστάσεις με βάση τις διεθνείς πρακτικές. Μία εξ των οποίων είναι η αξιολόγηση της συμμετοχικότητας του κυβέρνου. Η σύνδεση της κυβέρνησης με διάφορες διαστάσεις. Μια προσπάθεια να δείξουμε και ποσοτικές παραμέτρους, αλλά και ποιοτικές, με συλλογή δεδομένων από τη βάση, με το βιβλίο, αλλά και συλλογή δεδομένων από διάφορα θέματα. Να αναφέρω ότι σε ό,τι αφορά τη συμμετοχικότητα, παράλληλα με το σύστημα διακυβέρνησης που έχουμε βάλει, συμμετοχή των ομάδων της κοινωνίας των πολιτών, τοπικής αυτοδιοίκησης και άλλων φορέων στις περιπτώσεις της μετάβασης, βάζουμε και πολλά στοιχεία όπως αυτά σαν κωδικούνται από τον Κοινωνία των Ανθρώπινων Δικαιωμάτων της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, όπως και το θέμα της δημοκρατίας, της συμμετοχής και διάφορα άλλα ζητήματα. Σε μια προσπάθεια να προσθέσω τον προβληματισμό που έχει. Το πόσο ουσιαστικά mainstream είναι όλα αυτά τα οποία συζητάμε, καταλαβαίνω. Ευχαριστούμε πολύ. Υπάρχει μια δεύτερη ερώτηση. Το όνομά σας? Σοφίνα Κιλιταγά. Σοφίνα Κιλιταγά. Από την μονάδα αξιολόγησης, με την Επιτροπή του Προστιμένου. Με αφορμή τη συζήτηση που έχει ξεκινήσει, κυρίως για το ρόλο της αξιολόγησης και στα χρηματοδοτικά εργαλεία τα ευρωπαϊκά και στις δημόσιες πολιτικές, και επειδή μιλήσαμε για διαφάνεια, για λογοδοσία και για την κίνηση της συμπτώσης και πώς θα βάλουν όλες αυτές τις έννοιες μέσα από την αξιολόγηση, τίθεται ένα βασικό ερώτημα: ποιον δεσμεύει η αξιολόγηση? Θέλω να πω ότι όταν η αξιολόγηση έχει κάποια αποτελέσματα, τα οποία τα συζητάμε, τα οποία φροντίζουμε να τα κοινωνήσουμε στο κοινό και στους πολίτες που ενδιαφέρονται. Υπάρχει λοιπόν ένα θέμα και χρονισμού της αξιολόγησης, αλλά κυρίως της κρίσης των αποτελεσμάτων και πόσο αυτά μας δεσμεύουν ως χώρο, ως οργανισμό, ως δημόσιο ιδιωτικό οργανισμό, για να πάμε παρακάτω. Άρα, θέλει μια προσπάθεια. Και επειδή η αξιολόγηση δεν είναι ένα εργαλείο σχεδιασμού, θέλει στο τέλος λοιπόν μια επαναφορά για να αξιολογήσουμε και ήδη τον εαυτό μας και να δούμε πού πάμε. Σε όλα τα επίπεδα. Η ιδέα της αξίας λοιπόν που συνδέεται με τη λογοδοσία θα πρέπει να είναι πολύ χρήσιμο και θα είναι σημαντικό να μείνει σε αυτή την κουβέντα σε όλα τα επίπεδα πολιτικής. Θα το κρατήσω σαν υποθέτηση, μάλλον παρά σαν ερώτηση, δεν ξέρω αν είμαστε εδώ ή πλέον κατάλληλοι να απαντήσουμε. Νομίζω όμως ότι σταδιακά βήματα, για να μην είμαστε τελείως απεσιόδοξοι, γίνονται βήματα, δηλαδή ακούγονται. Όταν εγώ έχω συγκεκριμένα παραδείγματα, στα οποία η αξιολόγηση έχει τροφοδοτήσει με τις σχέδιες μας, είναι πολύ δίκαιους όρους. Άρα νομίζω ότι έχουμε να κερδίσουμε έργο ακόμα, αλλά δεν ξεκινάμε και από το μηδέν. Χρειάζεται προσπάθεια. Τελευταία ερώτηση. Άλλη μια θα πάρω γιατί δεν θα να καθυστερήσω άλλο τη διαιτητική. Το μάλλον του δώσω. Θα ήθελα να ρωτήσω κατά πόσο η αξιολόγηση πολιτικών παίρνει υπόψη τη σύγκληση ως προς ένα κοινό μελλοντικό όραμα τουλάχιστον δεκαετίας, δηλαδή τουλάχιστον 2 εκλογικές περιόδους και πάνω. Γιατί πέρα από τα βασικά, όπως η καταγεγραμμένη πληροφορία, συμμετοχή κοινωνίας πολιτών κτλ. Τώρα, αν ρωτήσουμε είτε τους Έλληνες, είτε τους Κύπριους, είτε τους Γερμανούς, το όραμα για το 2045 που θέλει ο καθένας και επεξεργάζεται η πολιτική ζωή. Νομίζω ότι την ερώτηση αυτή ίσως η γενική την αρμόδια για τα θέματα συντονισμού θα εμφανίσει καλύτερα, όμως θέλω ίσως πριν περάσω τη διαιτητική, αν υπάρχει κάποια έκθεση για να κλείσουμε εδώ. Ναι, δύο πολύ γρήγορα σχόλια. Ο κανονισμός του πάρκου στο να περιμένει το εξπόστ της προγραμματικής σειρά και να έχει μια προγραμματική που ήδη τρέχει και να καλά τρέχει, είναι
σίγουρο και είναι λίγο αντιφατικό τελικά ειδικά από του χώρου για να το κάνουμε. Και να συμφωνήσω μαζί σα ότι όντως υπάρχουν νέα εργαλεία στα οποία μπορούν τα πράγματα να γίνουν πολύ πιο γρήγορα και αν σχεδιαστούν σωστά, ειδικά είναι πλέον η κομπιούτερ νοημοσύνη, μπορούν να φέρουν και ποιοτικά χαρακτηριστικά πολύ πιο γρήγορα στην κατάσταση. Αν είναι ανοιχτό το σύστημα με αυτό και αυτά, γιατί μερικές φορές έχω το άγχος, το αν είναι πραγματικά ανοιχτό να το ακούσει ότι θα ακούσει, τότε νομίζω ότι μπορούμε να κάνουμε πολλά πράγματα. Και ως προς την συμμετοχικότητα, αυτή τη στιγμή σε ευρωπαϊκό επίπεδο οι συμβουλές είναι πραγματική συμμετοχή σε επίπεδο αυτών που θέλουμε. Οπότε νομίζω ότι εμείς η προσπάθεια πρέπει να είναι πιο συμμετοχή ενέργεια των χώρων που τελικά είναι προσωπικό αυτή τη στιγμή εδώ. Γιατί πρέπει να πάμε και πέρα από τα δευτεροβάθμια όργανα τη κοινωνία των πολιτών και τη ίδια των άλλων, να πάμε στο τελικό φαινόμενο. Αυτή είναι η κατεύθυνση και εμεί ακόμα προσπαθούμε να κάνουμε το προηγούμενο που κάνουμε. Νομίζω ότι μπορεί σταδιακά, αν υπάρξει μια καλύτερη ορίμαση στο πώ το σκεφτόμαστε, να πάμε γρήγορα λίγο πιο καλά στο προηγούμενο πεδίο για να βρούμε λίγο καλύτερα στο μέλλον. Πολύ εξοδομιωμένα, το πρώτο είναι πολύ σημαντικό, δεν είναι η πολιτική φυσικά, εκτός αν θέλουν. Δηλαδή, αλλά τώρα και την απόγεια του επόμενου πραγματικού περίοδου που θα έχουμε και βέβαια η υπόψη είναι η διάμεσεξουαλική ιστορία. Δεν είναι ποτέ η διάμεσεξουαλική. Αλλά αν δεν ξέρει που βρισκόμαστε, μπορεί να παρέχει μια πολιτική χωρίς να έχει και δεν υπάρχει μια πολιτική ακόμα πώς θέλει να ο κόσμος σε 10 χρόνια. Πώς είπαμε. Θα βγεις ότι τα τελευταία 10 χρόνια ο κόσμος θα αλλάξει 3 φορές. Έτσι, κρίση, γεωμετρική κρίση, δηλαδή κρίση πόλεμος και όλα τα υπόλοιπα. Οπότε καλό είναι να έχουμε αναπτύξουμε, καλό είναι να υπάρχει αυτή η αποδέσμευση για να ενημερώνουν τις πολιτικές, αλλά να μην το χρησιμοποιούμε και σαν βάλω. Και αυτό για να σπάσουμε αυτή τη συζήτηση με πρώτες που δεν είναι ο ανθρωπικός και η συμπερίληψη. Είναι όσο και ενημέρωση σε όλα τα επίπεδα που γίνεται, θεωρώ και αυτό μεταφέρει την έννοια της συμμετοχικότητας, να πούμε έξω από το γέτο και να δούμε πώς μπορεί να έχει αξία ή όχι. Και μια τελευταία σημείωση να πάρουμε την αξιολόγηση και για τα και για ποιοτικά. Υπάρχουν κάποια πράγματα που πρέπει να είναι πιο χαλαρά. Με ποια είναι. Εάν βάλεις ένα στενόχωρο σε τους ανθρώπους που θέλουμε να εμφανίσουμε, θα το δώσει και αυτό. Το να δημιουργήσει ένα ασφαλές πλαίσιο να μπορεί ο άλλος με συγκεκριμένο, μομημένο να αποτύχει, είναι πάρα πολύ θετικό. Και απαραίτητο. Εγώ δεν θα πω για όλα αυτά, γιατί νομίζω δεν έχουμε τον χρόνο, μόνο να ρωτήσω δύο, συγγνώμη δεν συνδυάζεται το όνομά σας, αλλά ναι, για να μην είναι παραπολυμένος, δηλαδή γιατί πριν έρθει και γενική, εγώ θα ήθελα να πω ότι είχα ακόμη το δίκιο, απλώς αυτή η αξιολόγηση που ζητάει τόσο μάκρο, θεωρώ ότι πρέπει να γίνει πραγματικά, δεν μπορεί να γίνει από τους εκμένους τομείς ή υπουργεία οτιδήποτε, αλλά πρέπει να γίνει πραγματικά σε ψηλό πολιτικό επίπεδο, που να συγκεράσει αυτά που είπαμε, έρχονται 5 πράγματα, 10. Πρέπει ίσως μπορεί κάποιος σε ψηλό επίπεδο να σκεφτεί είτε με τη βοήθεια ανθρωπολιτικών, ίσως και από πιο μετά. Εκεί λοιπόν θα πρέπει να γίνει μια αξιολόγηση, μια αποτύπωση, μια διαλυνία, μια πολλά πράγματα, αλλά νομίζω σε πραγματικά ψηλά επίπεδο επίπεδο και όχι σε επιμέρους τομεακές προσεγγίσεις. Γιατί μοιραία τις βλέπουμε λίγο όσο το γεννάκι και τον εαυτό του. Εγώ θα πω. Ευχαριστώ θερμά. Δεν έχουμε πάρει chat, δεν έχουμε κοντά, αλλά εν πάση περιπτώσει θα κάνουμε ό,τι μπορούμε για να είναι μια χαλαρή και στην κουβέντα. Ευχαριστώ πολύ. Καλώς ήρθατε κύριε Δεξιάκος, μεγάλη χαρά να συναντιόμαστε κάθε χρόνο. Ευχαριστώ πολύ γιατί ξέρετε πόσο μας στηρίζετε. Έχουμε λοιπόν τη χαρά να έχουμε μαζί μας την Γενική Γραμματέα του ίσως η τελευταία ό,τι επιτρέπει να είναι και η καλύτερη αφορμή να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας.
Υπάρχουν πάρα πολλά ζητήματα που άπτονται του δημόσιες πολιτικές του οριζόντιου χαρακτήρα, θέματα συναντιών μεταξύ των πολιτικών και ουσιαστικά πώς όλο αυτό το ενίγμα υπό την ευθεία της Γενικής Γραμματείας μπορεί τελικά να μας δώσει την αναλυτικότητα την οποία ψάχνουμε. Ανατρέχαμε κάθε ίδια αξιολόγηση, εξπός, εξάπητε, impact. Δώστε μας λίγο την εμπειρία του πώς όλο αυτό το κινητώσετε μέσα από τις αρμοδιότητες. Ναι, καταρχήν καλησπέρα. Είναι μεγάλη μου χαρά πάντα να βρίσκομαι μαζί σας. Η Ελληνική Εταιρεία Αξιολόγησης κάνει μια καταπληκτική δουλειά, η οποία είναι και αρκετά ειδική και προωθημένη για τα ειδικά δεδομένα. Και αν ψάξετε, δεν θα βρείτε πολλούς που μπορεί να ασχολείται με αυτό το ειδικό αντικείμενο και μάλιστα με έμφαση στη δημόσια κρίτηση. Γιατί προσπαθεί να παντρέψει το ειδικό με το ιδιωτικό με το δημόσιο με έναν αρμονικό τρόπο, ενώ το δημόσιο γνωρίζουμε όλοι ότι έχει πολλές ιδιαιτερότητες. Και νομίζω ότι είναι σημαντικό το ότι γνωρίζετε αυτές τις ιδιαιτερότητες, άρα πολύ αρμονικά και ισορροπημένα πάτε να προσεγγίσετε τις κατάλληλες μεθόδους αξιολόγησης και στο δημόσιο. Είναι μια έννοια η οποία μας έχει συμπροβληματίσει και βασανίσει, φορτισμένη αρνητικά, παραμένει η αξιολόγηση στο δημόσιο. Να πω και από την εμπειρία, έχω πολύ μεγάλη εμπειρία στη δημόσια διοίκηση. Παρά το ότι λέμε ότι όλα τα καινούργια εργαλεία αξιολόγηση εφαρμόζονται στο πρότυπο καλών διεθνών πρακτικών, εξακολουθούν οι δημόσιοι πάλι να αντιμετωπίζουν με έναν αρνητικό τρόπο ή με μια αμυντικότητα την αξιολόγηση, ως ένα είδος ίσως ενδεχόμενης πιθανής τιμωρίας, ενώ στην πράξη δεν βλέπουμε το τι αυτό. Ιδίως τα τελευταία χρόνια η προσπάθεια γίνεται πιο πολύ να βελτιωθούν και να ενισχύσουν τις ικανότητές τους. Πολλοί προϊστάμενοι διαμαρτύρονται γιατί οι υπάλληλοι κάνουν υποχρεωτικά πλέον σεμινάρια στο Εθνικό Κέντρο Δημόσιας Διοίκησης. Αυτό το οποίο θα πω εγώ είναι ότι θα πρέπει να επιλέγονται με έναν σωστό τρόπο. Υπάρχει γενικά μια τάση να ζητάμε εκπαίδευση χωρίς να τη συνδέουμε με τις πραγματικές μας ανάγκες. Αυτό είναι κάτι που πρέπει να βελτιωθεί στην αξιολόγηση και το οποίο στο ΕΚΟ κάνει πολύ σημαντικές προσπάθειες αυτό, αλλά χρειάζεται και πάλι μια μεγαλύτερη σύνδεση της εκπαίδευσής μας με το τι κάνουμε στη δουλειά μας, για να φανεί και το αποτύπωμα. Είναι καλό να κοιτάζουμε και την γενική συνολική μας ολοκλήρωση, αλλά θα πρέπει να δουλεύουμε και για τη βελτίωσή μας στα επαγγελματικά μας καθήκοντα. Είναι πολύ σημαντικό να βλέπεις ότι ένας υπάλληλος εκπαιδεύεται συγκεκριμένα και αυτό έχει ένα αποτέλεσμα στις επιδόσεις του, ένα θετικό αποτέλεσμα. Τώρα, πηγαίνω, αυτό ήταν μια γενική εισαγωγή. Πάμε τώρα στο συντονισμό. Καταρχήν, εγώ να πω προσωπικά ότι αν δεν προερχόμουν από την Γενική Γραμματεία Συντονισμού, δηλαδή εγώ τοποθετήθηκα στην Γενική Γραμματεία Συντονισμού ως διευθύντρια το 2013. Αν δεν είχα ζήσει την περίοδο των μνημονίων, τις απαιτήσεις και όλη αυτή την υπουργική σύνθεση των πραγμάτων, ενδεχομένως θα δυσκολευόμουν πολύ να ανταποκριθώ σε αυτά τα καθήκοντα. Είναι πάρα πολύ σύνθετα, έχει να δουλέψει με όλα τα υπουργεία σε πολλές βάσεις. Για παράδειγμα, μία βάση είναι τα ετήσια σχέδια δράσης. Πρέπει κάθε χρόνο να ολοκληρώνεται η πρόταση για το κυβερνητικό έργο, η οποία εγκρίνεται από το Υπουργικό Συμβούλιο και τον Πρωθυπουργό. Άρα και η Γενική Γραμματεία Συντονισμού πρέπει να μιλήσει με όλα τα υπουργεία, να συνθέσει, να διορθώσει, να προσαρμόσει και να έχουμε μια πολύ αξιόπιστη τεκμηριωμένη πρόταση. Και εδώ πάει η τεκμηρίωση. Γιατί αυτά τα έργα πρέπει να αποτελέσουν μέρος του κυβερνητικού προγράμματος, χρειαζόμαστε τεκμηρίωση. Δεν αρκεί να μας πούν τα υπουργεία που αυτό είναι το όραμα του Υπουργού, πρέπει να μπει στο κυβερνητικό πρόγραμμα. Όχι, πρέπει να υπάρχουν συγκεκριμένα τεκμήρια και στοιχεία που δικαιολογούν την ένταξη των έργων στο κυβερνητικό πρόγραμμα. Ένας πυλώνας. Δεύτερος πυλώνας, το Ταμείο Ανάκαμψης. Η Γενική Γραμματεία Συντονισμού παρακολουθεί αλλά και βεβαιώνει την εκπλήρωση των μεταρρυθμιστικών οροσίμων του Ταμείου Ανάκαμψης. Εδώ χρειάζεται μια project management ποιοτική, αξιολόγηση της υλοποίησης του βαθμού υλοποίησης κάθε οροσίμου και παρέμβαση όπου κρίνεται ότι υπάρχουν καθυστερήσεις και προβλήματα. Άρα και εδώ βλέπουμε την αξιολόγηση και εδώ βλέπουμε και την ενδιάμεση αξιολόγηση που επιχειρούν οι υπηρεσίες του Ταμείου Ανάκαμψης και αυτό και προσωπικά και όλη την υπηρεσία που έχει βοηθήσει να γίνει καλύτερη. Δηλαδή η εμπειρία στη διαδικασία αξιολόγησης των οροσίμων του Ταμείου Ανάκαμψης, σε συνεργασία με τις αρμόδιες υπηρεσίες της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, μια σπουδαία εμπειρία
Όσοι δεν ασχολείστε με έργα του Ταμείου Ανάκαμψης και πιθανώς υπηρετείτε σε εκδηλία, θα σας παρόλα να το κάνετε γιατί μπορεί να σας βοηθήσει πάρα πολύ. Αν έχουμε να κάνουμε τα έργα της τεχνικής βοήθειας που χρηματοδοτούνται από το ΠΙΤΣΙ, λοιπόν, και εκεί πρέπει να τα παρακολουθούμε αξιολογώντας όπου χρειάζεται να υπάρχουν παρεμβάσεις, και μετά οι επιδόσεις μας σε διεθνείς εκθέσεις, όπως του ΟΣΑ για την οικονομία, της Ευρωπαϊκής Επιτροπής για την κατάσταση του κράτους δικαίου στην Ελλάδα, και άλλες εκθέσεις, όπου εκεί πρέπει να παρακολουθούμε τις συστάσεις, να αξιολογούμε που βρισκόμαστε και να φροντίζουμε να υπάρξουν νέα έργα για καλύτερη ενσωμάτωση των διεθνών πρακτικών και καλύτερη κατάταξη της χώρας, τα ratings, τα διεθνή, γιατί είναι πολύ σημαντικό να βρισκόμαστε στις χώρες με τις καλύτερες επιδόσεις και όχι στους τελευταίους στην κατάταξη όπως γινόταν κάποια χρόνια πριν. Όλη αυτή η δουλειά είναι αρκετά σύνθετη, απαιτεί τη συνεργασία πάρα πολλών και δεν είναι μόνο το οικογένεια. Εμείς θέλουμε να βλέψουμε πιο πολύ τα πανεπιστήμια, τα ερευνητικά Ινστιτούτα, τους ερευνητικούς φορείς, όλη αυτή την προσπάθεια. Γιατί σε ό,τι κάνει ένα κράτος, μια κυβέρνηση, πρέπει να υπάρχει επαρκής τεκμηρίωση. Και η τεκμηρίωση δεν μπορεί να την προπόνηται, αλλά πρέπει να δουλέψει και να συλλέξει στοιχεία, αξιόπιστα στοιχεία από αξιόπιστους φορείς. Αυτό θέλουμε να κάνουμε και να σας πω μια τελευταία εξέλιξη κατόπιν συνεργασίας με το Joint Research Center της Ευρωπαϊκής Επιτροπής, με το οποίο ξέρω ότι και η κυρία Ιωάννη και η Expertise Grant έχει συνεργαστεί και γνωρίζει την τεχνογνωσία του. Θα δημιουργήσουμε και ένα ξεχωριστό τμήμα τεχνικής γραμματείας τουρισμού, το οποίο θα είναι ένα τμήμα στατιστικής ανάλυσης και ανάλυσης των πολιτικών, που θα βασίζεται ακόμα πιο πολύ στην αξιολόγηση των πολιτικών βάσει τεκμηρίωση. Σε πολλές χώρες υπάρχουν τέτοια τμήματα. Αυτή η δουλειά γίνεται άτυπα έτσι κι αλλιώς, αλλά πρέπει να τη δώσουμε και μια πιο επίσημη μορφή και να επαγγελματικοποιήσουμε περισσότερο και εμείς αυτό το κομμάτι που έχει να κάνει με τους επαγγελματίες που τεκμηριώνουν και εισηγούνται πολιτικές. Γνωρίζω ότι έγινε το ενδιαφέρον σας τελευταία για κάποιες οριζόντιες πολιτικές, πρακτικές, οι οποίες αγγίγουν περισσότερο του ενός φορείς. Και βλέπουμε ότι εκεί όντως υπάρχουν κάποιες προκλήσεις στο να καταφέρετε τελικά κάποια θέματα τα οποία είναι οριζόντια, να βάλετε τους φορείς αυτή την διαδικασία ώστε να τα ενσωματώσουμε μέσα στη λογική των ίδιων των πολιτικών, του οριζόντια. Κυρίως από πολιτικών που είναι πιο κοινωνικού χαρακτήρα. Το ξέρω ότι υπάρχουν τρεις πολιτικές συγκεκριμένα, τις οποίες παρακολουθούμε. Τι είδους προκλήσεις αντιμετωπίζετε αυτό, για να δώσουμε μια συνολική εικόνα και να μην πούμε κάποιες αυτές πολύ οριζόντια να προσαρμόσουν τις υπόλοιπες πολιτικές. Καταρχήν υπάρχουν πάρα πολλές οριζόντιες πολιτικές. Αν κάνουμε τώρα μια άσκηση να δούμε ποιες πολιτικές είναι κάθετες ή μονοθεματικές, αρχίζουν και περιορίζονται συνεχώς. Το λέμε ότι συχνά τώρα νομίζω ότι έχει ενδεχθεί περισσότερο ότι οι πολιτικές είναι διεπιστημονικές και διεπολιτικές. Δηλαδή, ποιος υπουργός ή ποιο υπουργείο μπορεί τελικά να κάνει κάτι μόνος του, ενώ παλιά αφήνουμε τα νομοσχέδια του υπουργού. Που έλεγα από την πατρίδα μου, ο νόμος Φιτλιά, ο νόμος Τάγαμα. Τώρα είναι πολύ δύσκολο, γιατί δεν υπάρχουν νόμοι να τους αφήνουμε μόνο με ένα πρόσωπο ή αν υπάρχουν μια ελάχιστη. Αυτό είναι και ένα απλό θέμα που δεν έχει να κάνει με μεταφορά προσωπικού, σίγουρα βλέπει τουλάχιστον δύο υπουργεία. Βλέπουμε στο μεταναστευτικό πόσα υπουργεία εμπλέκονται. Βλέπουμε σε έναν όλα τα υπουργεία. Τώρα, παράδειγμα, πρόσθεση οριζόντιας πολιτικής, η αντιμετώπιση της βίας ανηλίκων. Αυτή ήταν η βία ανηλίκων, ας πάμε στο Υπουργείο Παιδείας. Πάρα πολλά περιστατικά βίας ανηλίκων αντιμετωπίζονται έξω από το σχολικό χώρο. Άρα πρέπει να εντάξουμε και πολλά υπουργεία από την προστασία του πολίτη, το υγεία και πολλές κοινωνικές δομές, το ΕΚΙΣΟ, προκειμένου να έχουμε ολοκληρωμένες πολιτικές. Διαφορετικά έχουμε μικρές εμβέλειες πολιτικές και μικρής ουσιαστικά εφαρμογής. Μια άλλη οριζόντια στρατηγική που πραγματικά εγώ εντυπωσιάστηκα με τις διαστάσεις που μπορεί να πάρει είναι η εθνική στρατηγική για την προάσπιση των δικαιωμάτων των ανθρώπων με αναπηρία. Ο συντονιστικός αυτός μηχανισμός έχει περιέλθει κάτω από την αρμοδιότητα του Υπουργού Κρατίας, του κ. Σκέλτσου, και νομίζω ότι και εκείνος, αν ήταν εδώ, θα σας έλεγε ότι πραγματικά έχει διαπιστώσει πόσα ζητήματα υπάρχουν διαφορετικά και οριζόντια, που δεν μπορεί ένα Υπουργείο μόνο του να τα αντιμετωπίσει. Και φυσικά πάρα πολλοί φορείς, οι οποίοι μπορεί να έχουν και αντιπλώμενες πολλές φορές επιχειρήματα και πρέπει να τους ακούσεις όλους και να απαντήσεις σε όλους.
Άρα, αν θέλουμε να αντιμετωπίσουμε σωστά τα ζητήματα, πρέπει να τα αντιμετωπίσουμε οριζόντια. Νομίζω ότι κάθε πλέον μπορούμε να αντιμετωπίσουμε μόνο απλά πιο διαδικαστικά θέματα. Τα θέματα ουσιαστική πολιτική πλέον είναι οριζόντια και γι' αυτό είναι πολύ σημαντικό και ο ρόλο στο κέντρο τη κυβέρνηση. Δηλαδή, τα κέντρα συντονισμού τη κυβέρνηση έχουν πολύ σημαντικό ρόλο. Παλιά, γιατί τα μελετούσα, έβλεπε πιο συχνά να είναι κέντρο τη κυβέρνηση του Υπουργείου Οικονομικών μια χώρα ή του Υπουργείου Εσωτερικών. Ήταν το πιο συχνό. Τώρα πλέον δημιουργούνται κέντρα διακυβέρνηση κάτω από του πρωθυπουργού ή του προέδρου τη Δημοκρατία, γιατί ακριβώ είναι τόσο μεγάλη εμβέλεια που δεν μπορεί ένα Υπουργείο να την καλύψει. Πώς η αξιολόγηση μπορεί να βοηθήσει να αντιμετωπιστεί αυτή η πρόκληση και τελικά να μην μετράμε απλά ότι αναφέρεται μια αλλαγή κοινωνική ή έναν μετασχηματισμό? Η αξιολόγηση είναι το πιο σημαντικό. Απλά πρέπει να την ορίσουμε καλύτερα. Υπάρχει αξιολόγηση των προσώπων και του προσωπικού και αξιολόγηση των πολιτικών. Εγώ θα συζητήσω πιο πολύ την αξιολόγηση των πολιτικών. Καταρχήν, αξιολογεί εξάντα μια πολιτική που βάζει την εφαρμόσει. Αυτό γίνεται τώρα με την αναλογοποιημένη ασύλ. Αλλά είναι σημαντική η ενδιάμεση αξιολόγηση και η τελική αξιολόγηση, αυτό που λέμε το εξάντε. Εμεί στην Γενική Γραμματεία Συντονισμού θέλουμε να ενδυναμώσουμε πιο πολύ την εκ των υστέρων αξιολόγηση. Γιατί εκεί γίνονται κάποιε τομεακέ αξιολογήσει, αλλά δεν υπάρχει μια πάγια μεθοδολογία για τι εκ των υστέρων. Εκεί πρέπει να δουλέψουν περισσότερο εκτό από κάποιου τομεί που το έχουν ήδη κάνει. Σημαντική ενδιάμεση αξιολόγηση. Πρέπει με συγκεκριμένα κριτήρια να αξιολογήσει που βρίσκονται οι πολιτικέ του και αν εφαρμόζονται ορθώ. Αυτό γίνεται σε έναν βαθμό με την αναθεώρηση των ετήσιων σχεδίων δράση, όπου στη μέση τη χρονιά μετράμε πού βρισκόμαστε, αν έχουμε πάει σωστά με του στόχου μα και αν πρέπει να διορθώσουμε. Έχουμε αναγκάσει σε εισαγωγικά και την υγεία να μα μιλούν πλέον με αριθμού με στόχου ποσοτικού. Δηλαδή, λένε θα εφαρμόσω εφαρμόσει το Υπουργείο Παιδείας στην πλατφόρμα ενάντια στο bullying. Εκεί δεν μας αρκεί να εφαρμόσω. Ωραία. Ένα πράγμα είναι να ψηφίσει το νόμο. Δημοσίευσε πέρα. Ένα άλλο πράγμα είναι να δημοσιεύσει τη δευτερογενή νομοθεσία, που είναι ένας δείκτης εφαρμογής. Ψήφισε τη δευτερογενή νομοθεσία. Δεν είναι εκεί όμως και αυτό. Μετά θέλουμε να βάλουμε ποσοτικούς στόχους. Στην πλατφόρμα για το bullying, πόσες καταγγελίες καταχωρούνται, τι ποσοστό αυτών εσύ έχεις εκπληρώσει ή θα εκπληρώσει. Άρα πάμε σε μια ποσοτικοποίηση των στόχων μας για να ξέρουμε να μετράμε, χωρίς όμως να παραβλέπουμε την έννοια της ποιότητας. Γιατί μπορεί αυτές οι καταγγελίες να κλείνουν, αλλά με έναν λάθος τρόπο. Μπορεί να μην είναι τόσο σίγουρο, γιατί να κλείνουν. Άρα πρέπει να πάμε και ποιοτικά να ελέγξουμε. Όλο αυτό απαιτεί πάρα πολύ δουλειά, πολύ προσήλωση και φυσικά στελέχη που γνωρίζουν μαθηματολογικά να προσεγγίσουν αυτή τη δουλειά. Άρα είναι πολύ σύνθετη. Γι' αυτό είναι σημαντική η εκπαίδευση των στελεχών και τα εργαλεία αξιολόγηση που θα επιμείνουν. Μα δίνει και η Ευρωπαϊκή Επιτροπή και άλλοι διεθνεί οργανισμοί. Δεν πρέπει να ξεκινήσουμε από το μηδέν. Υπάρχουν δοκιμασμένα εργαλεία που εγώ βλέποντα την εμπειρία μου στο Ταμείο Ανάκαμψη μα έχουν βοηθήσει πάρα πολύ να προσεγγίσουμε καλύτερα την αξιολόγηση των πολιτικών. Τώρα είμαι σε μια φάση αναθεώρηση ορισμένων μέτρων του Ταμείου Ανάκαμψη. Πώς γίνεται η αναθεώρηση? Δεν μπορεί να έχει ένα Υπουργείο στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή και να πει με δυσκολεύει το να εκδώσω, λέω παράδειγμα, την νομοθεσία για τα φωτοβολταϊκά, άρα βγάλει αυτό το ορόσημο και βάζει ένα άλλο. Δεν πρόκειται αυτό να γίνει αυτό. Θα πει πού σε δυσκολεύει η συγκεκριμένη νομοθεσία και το ορόσημο που θα μπορέσει να εντάξει θα είναι ένα ορόσημο του ίδιου μέτρου, το οποίο μπορεί να έχει προσαρμοστεί και να έχει μια διαβάθμιση στον βαθμό δυσκολίας. Αλλά θα πρέπει να είναι το ίδιο μέτρο, να εξυπηρετεί τον ίδιο σκοπό και να σου αποφέρει έναν παραπλήσιο βαθμό αποτελεσματικότητας στο τέλος της εφαρμογής του προγράμματος. Επομένως, πέρασαν οι μέρες για όλους μας που μπορούσαμε να λέμε αξιολόγησε αυτό το μέτρο, το δικαστούμε ένα άλλο που βολεύει καλύτερα και είναι ευκολότερο. Και αυτό σημαίνει ότι πρέπει να δουλέψουμε όλοι πιο επαγγελματικά και να τεκμηριώνουμε βάσει αξιολόγησης φυσικά τις αλλαγές που θέλουμε να κάνουμε, τις νέες προτάσεις που θέλουμε να εισφέρουμε και σας βεβαιώ ότι τα στελέχη που είτε έχουν αυτή τη γνώση, είτε επιθυμούν να την καλλιεργήσουν, είναι περισσότερα στη δημόσια διοίκηση. Διότι αυτή η τεχνογνωσία δεν είναι πάρα πολύ εύκολη στο δημόσιο νόμο. Άρα είναι ένα πεδίο και για τα στελέχη να την αναπτύξουν περισσότερο για να μπορέσουν να αξιοποιηθούν και σε άλλες θέσεις, να δούμε και άλλα αντικείμενα. Εγώ θέλω να σας πω ότι από προσωπική μου εμπειρία, στην περίοδο των μνημονίων, είχαν αναπτυχθεί πάρα πολύ καλά στελέχη. Δηλαδή,
Μια πολύ μεγάλη συνεισφορά από αυτά τα στελέχη στο να κλείνουν υποχρεώσεις. Τώρα αντίστοιχα υπάρχει μια τέτοια ζήτηση για τις ανάγκες του ταμείου ανάκαμψης, για τις ανάγκες διευθυντών εκθέσεων, οι οποίες δίνουν την κατάταξη της χώρας μετά από επισκέψεις στη χώρα. Και άρα είναι πολύ σημαντικό να απαντάμε γέρος. Άρα η ίδια ανάγκη για στελέχη, αλλά με μια πιο θετική ματιά πλέον, γιατί δεν είμαστε σε αυτή την κατάσταση της κακής δημοσιονομικής συγκυρίας. Είμαστε σε καλύτερες συνθήκες, αλλά υπάρχει πάλι μεγάλη ανάγκη για τέτοια τεχνογνωσία. Υπάρχει βέβαια η γνώση του ιδιωτικού τομέα. Υπάρχουν συμβουλευτικές υπηρεσίες σε πολλά υπουργεία, αλλά από την προσωπική μου εμπειρία αυτή η γνώση της προσφορά, όσο καλή και να είναι, δεν μπορεί να εκδοθεί στο δημόσιο αν τα ίδια τα στελέχη του δημοσίου δεν την εκλάβουν και δεν την καλλιεργήσουν. Είναι πιο πρόσκαιρη η συνεισφορά του ιδιωτικού τομέα. Αν το δημόσιο δεν την υιοθετήσει σαν μεθοδολογία και δεν την δουλέψει, τα αποτελέσματα θα είναι πρόσκαιρα και δεν θα είναι αυτά που θέλει. Θα μου επιτρέψετε μια τελευταία ερώτηση, έτσι, καλύψουμε αρκετά θέματα. Έχει να κάνει με την εμπιστοσύνη. Αναφέρθηκε και από τις προηγούμενες ομιλητές του πάνελ ότι ακόμα δεν έχουμε καταφέρει να κερδίσουμε την εμπιστοσύνη των πολιτών σε θέματα αξιολόγησης. Η δική σας εμπειρία είναι ότι είναι μια πρόταση και πώς μπορούμε να το ξεπεράσουμε. Πραγματικά η αξιολόγηση θα κάνει τροποποιήσεις για όλες τις επόμενες. Καταρχήν, η εμπιστοσύνη είναι κάτι πάρα πολύ σημαντικό σε όλη την πλάτη, για όλα τα θέματα. Η εμπιστοσύνη είναι άσχημα στη σχέση με τους φίλους μας, με τους συνεργάτες μας, με την οικογένειά μας. Δεν είναι ποτέ αυτονόητη η εμπιστοσύνη. Οι πολίτες χρειάζονται για να νιώσουν εμπιστοσύνη να αισθανθούν ότι τα πράγματα για τα οποία τους μιλάμε τους αγγίζουν στην καθημερινότητά τους. Εμένα μου συμβεί πολλές φορές ακόμα και με τους γονείς τους, όταν τους λέω, τη σημερινή μέρα πέρασε μιλώντας με την Ευρωπαϊκή Επιτροπή, αυτές τις μέρες είναι το Διεθνές Νομισματικό Ταμείο στην Αθήνα, στο πλαίσιο της ετήσιας τακτικής διαμετρήσεως. Και μπορούμε να τους πούμε, είναι από την οικογένειά μου, ήρθε στο Διεθνές Νομισματικό Ταμείο και μάλιστα στην οικονομία. Ο κόσμος φυσικά και ενδιαφέρεται για τη διεθνή μας εικόνα, αλλά θέλει να δει τι κάνουμε στην καθημερινότητά του. Άρα, σημαντικό αυτό που λέμε και αυτό που είναι πιο πολύ σε μένα και θέση του πυρετό, να μπορεί να τους αγγίξει. Πώς θα τους αγγίξει? Θα τους αγγίξει με καθημερινά παραδείγματα. Άρα, οι πολιτικές έχει σημασία το ότι ευθύνονται, έχει σημασία ότι δουλεύουμε και δαπανούμε τεράστιες ανθρωπόρες ευθές, αλλά έχει σημασία να βλέπουμε και ένα αποτέλεσμα. Αυτό αποτέλεσμα για αυτούς είναι. Το gov.gr για τους πολίτες. Το ότι βλέπουν ότι εξυπηρετούνται και πηγαίνουν στις υπηρεσίες, τα one-stop shops. Είναι το να βλέπουν το ενήμερο σχολείο, για παράδειγμα. Είναι το να βλέπουν τα σχολεία της ειδικής αγωγής να λειτουργούν. Είναι καθημερινά παραδείγματα για τα οποία πρέπει να δουλεύουμε όλοι εμείς. Αλλά για να το κάνουμε αυτό, πρέπει και φυσικά να βγαίνουμε και όλοι και έξω από τα γραφεία μας και να βλέπουμε αυτό το οποίο νομοθετούμε, αυτό το οποίο εφαρμόζουμε, στα υπουργεία που δουλεύουμε, έχουν τον αντίκτυπο, έχουν αυτή την εικόνα που θέλουμε. Και γι' αυτό πρέπει ίσως να δουλέψουμε πιο πολύ και με κάποια εργαλεία ευρύτερη διαβούλευση. Ένα παράδειγμα τώρα. Μιλούσαμε χθες με την διακυβερνητική σύνοδο Ελλάδα-Κύπρου και μιλούσαμε για την καλή νομοθέτηση. Ήταν πολύ σημαντικά τα στατιστικά που έχουμε δώσει στην Ευρωπαϊκή Επιτροπή ότι πλέον δεν υπάρχουν πρόσθετες τροπολογίες, άσκησης τροπολογίες, έχουν δημιουργηθεί πάρα πολύ. Και αυτό όμως, αν το πει στο πολίτη, πάει να σου πει και τι σημαίνει. Όταν λέει σε πρόσθετες τροπολογίες, εμένα και πάλι η νομοθεσία με μπερδεύει. Άρα εδώ εγκρίνουμε τις τροποποιήσεις. Κάτι άλλο που συζητήσαμε είναι η δημόσια διαβούλευση. Ναι, δεν έχουμε αυτό το εργαλείο που είναι πάρα πολύ κρίσιμο. Μπαίνει το κάθε άνθρωπο, κάθε πολίτη και κάνει τη σχόλιά του. Όμως, αν πάτε να διαβάσετε μια έκθεση δημόσια διαβούλευση, είναι αρκετά σύνθετη και πολλές φορές δεν μπορεί να βγάλει ένα συνολικό κεντρικό νόημα. Κάτι λοιπόν που συζητήσαμε με τους κυβερνούς συναδέλφους μας και αρχίστε δουλεύει η ελληνική κυβέρνηση είναι ήδη κάνει ένα πιλότο, χρησιμοποιεί εργαλεία τεχνητής νοημοσύνης, προκειμένου να χρησιμοποιείται καλύτερα και να αποδίδεται πιο σύνοπτα και πιο κατανοητά στον πολίτη η έκθεση δημόσια διαβούλευση. Είναι ένα βήμα που πιστεύω ότι θα έχει πολύ μεγάλο νόημα. Γιατί θα βγαίνει αυτό το κείμενο, θα καταλαβαίνουμε καλύτερα τι τελικά λέει η πλειοψηφία των πολιτών και μετά θα μπορεί η κάθε κυβέρνηση να κάνει σε όποιες διορθώσεις στο τελικό κείμενο που θα καταθέτει στη Βουλή. Όλα αυτά τα εργαλεία διαβούλευση και η μεγαλύτερη αξιοποίηση των ψηφιακών εργαλείων θα μας βοηθήσει πολύ. Εγώ δεν έχω συνηθίσει, είναι μια έννοια και εμένα πολλές φορές με μπερδεύει. Θέλουμε να δούμε
Τι μπορεί να κάνει η τεχνητή νοημοσύνη για να βελτιώσει τη ζωή μας? Αν μπορεί να βελτιώσει τις διαδικασίες διαβούλευσης και να νιώθουμε πιο χρήσιμοι όταν λέμε τη γνώμη μας, θα είναι ένα αυτό αποτέλεσμα. Αλλά σίγουρα η ψηφιοποίηση θα μας βοηθήσει και εκεί να έρθουμε πιο κοντά στον πολίτη και να μας λέει τη γνώμη του πιο εύκολα. Όπως έγινε τώρα με τα ρευματολόγια και την αξιολόγηση των υπηρεσιών της υγείας που και τη δημόσια διοίκηση. Αυτά τα εργαλεία χρησιμοποιούνται κάθε εξάμηνο. Οπότε θα βλέπουμε. Βελτιωθήκαμε στη σχέση με το προηγούμενο εξάμηνο. Τι άλλο πρέπει να κάνουμε? Αυτά τα εργαλεία μας βοηθούν να έρθουμε πιο κοντά στον πολίτη. Πέρα από αυτά τα τυπικά εργαλεία που έχουν να κάνουν πιο αραιές επικοινωνίες μας με τον πολίτη. Άρα και η αξιολόγηση έξω από το κέντρο υγείας, έξω από το νοσοκομείο, έξω από τις υπηρεσίες που έχουν πιο πολύ σκεψιμότητα από τον πολίτη, πιστεύω θα μας φέρουν πιο κοντά. Πρέπει να κάνουμε πιο πολλά χρήματα. Σας ευχαριστώ. Νομίζω ότι ήσασταν παρόμοιες. Δεν προλάβαμε να σκεφτώ και η επόμενη ερώτηση που θα να σας ευχαριστήσω θερμά για την παρουσία σας σήμερα. Ξέρω ότι σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Δεν ξέρω αν θέλετε να κλείσετε με κάτι θα θέλατε να πείτε, γιατί νομίζω το γεύμα περιμένει εναγωνίως. Ναι, μετά από τόσες ώρες προσήλωσης, γιατί λίγο πολύ εμοσιωμένη και θέλει να μάθουν πράγματα, το γεύμα ήταν πολύ καλή. Εγώ να σας πω ότι πραγματικά πιστεύω πολύ στη δουλειά σας. Σας έχω ζήσει όλα αυτά τα χρόνια. Έχετε βοηθήσει πολύ στο να προχωρήσει η ελληνική δημοσιογραφία. Είναι κάτι που αναγνωρίζετε στο Υπουργείο Εσωτερικών και βλέπω πως τα βήματα τα οποία τώρα υλοποιεί έχει λάβει υπόψη τις συζητήσεις μαζί σας. Σίγουρα, ως άνθρωπος της διοίκησης, γιατί εγώ δεν είμαι πολιτικός, περισσότερο είμαι τεχνοκράτης άνθρωπος της διοίκησης, νιώθω ότι έχουν γίνει πολλά πράγματα. Είμαι περήφανη για αυτά, αλλά έχουν γίνει πολλά περισσότερα. Και εμένα με βοηθάει πολύ, τουλάχιστον προσωπικά, όταν να παρακολουθώ τα ευρωπαϊκά και διεθνή παραδείγματα, να συζητάμε με τις άλλες χώρες. Πολύ σημαντικό να το κάνετε κι εσείς από όπου υπηρετείτε, να ανταλλάσσετε τεχνογνωσία. Και βλέπω ότι υπάρχει και μεγαλύτερη πολιτική βούληση όλα αυτά τα χρόνια τα τελευταία να ενσωματώνονται καλύτερα που υπάρχουν. Και σημαντικό όλοι να φροντίζουμε για την εκπαίδευσή μας, την πιο στοχευμένη. Ένα σημαντικό βήμα που έχει γίνει είναι μια μεγαλύτερη επαγγελματικοποίηση της δημοσιογραφίας. Θεωρώ ότι δεν είναι χρήσιμη η generalist, ό,τι λέμε, αλλά δεν μπορούμε όλοι να είμαστε generalist. Είναι πολύ χρήσιμη και μια ειδικότερη τεχνογνωσία σε θέματα. Αυτό που έγινε στο κέντρο δημόσια διοίκηση στον περιφερειακό πλάνο. Αυτό που γίνεται στις δημόσιες συμβάσεις με το επάγγελμα σε εισαγωγικά του ειδικού των δημοσίων συμβάσεων. Είναι σημαντικό να αποκτούμε τεχνογνωσία και να ειδικευόμαστε και να γινόμαστε χρήσιμοι σε συγκεκριμένα αντικείμενα. Η αίσθηση μου είναι ότι αυτό θα καλλιεργηθεί και περισσότερο στην ελληνική δημόσια διοίκηση. Άρα, τέτοια μονοπάτια καριέρας, σημαντικό να τα ακολουθούμε, που σε αυτές τις εξειδικεύσεις και η αξιολόγηση των πολιτικών είναι ένα σημαντικό κομμάτι της εκπαίδευσης. Άρα, θέλω και εγώ και από τη θέση του πυρετό θα συμβάλλω στο να το δούμε πιο πολύ. Γιατί η αξιολόγηση συνδέεται και με τις διαδρομές. Άρα, θα πρέπει ο καθένας να επιλέγει ένα πεδίο επαγγελματικό στο οποίο θέλει να επιτυχθεί και εκεί να μπορέσει να βρει τη γνώση της αξιολόγησης για να την εφαρμόσει και ειδικότερα, αντί μόνο για γενικές αρχές, που νομίζω ότι οι γενικές αρχές έχουν βεβαιωθεί δηλαδή. Στον πλευρό σας, στον βαθμό που θέλετε να οργανώσουν μια αξιολόγηση, μια εκπαίδευση για την αξιολόγηση των τελεφών, θα χαρούμε πάρα πολύ να το κάνουμε. Σας ευχαριστώ πολύ. Ευχαριστώ και όλους εσάς που μένατε αγωνιστικά μέχρι το γεύμα. Και να πω ότι θα είναι μισή ώρα περίπου, ίσως και λίγο λιγότερο, για να επανέλθουμε πάλι στον χρόνο μας. Θέλεις κάτι να ρωτήσεις, συγγνώμη. Και μετά να πούμε στα αρχικά. Ένα πολύ σύντομο σχόλιο. Αυτό είναι πολύ μεγάλο ενδιαφέρον που παρουσία της αρχής ήθελα να πω ότι γενικά έχω την εντύπωση ότι σε αυτή την επαγγελματία μιλάω τώρα για την αξιολόγηση των πολιτικών ίσως είναι ένα νόημα να κοιτάξετε τη μια συνέχεια στον λόγο που νομίζουν τα πλαίσια γιατί έχουμε προβλήματα στην αξιολόγηση των επαγγελματίες. Έχει ένα ενδιαφέρον ίσως μαζί με τα ορόσημα και τα μόναχα να λάβει υπόψη και για το έργο. Εγώ κάποια από τα σημάδια από την αξιολόγηση πολιτικών μέσα στη χρηματοδότηση των προγραμμάτων. Δηλαδή, τα προγράμματα δεν είναι μοναχά, το έλεγα πριν να μην ήσασταν, δεν είναι μοναχά
ασθενείας, αυτά είναι πολύ ωραία. Έρχεται και άλλους τομείς, και άλλες διαδρομές, που πια δεν τα αφίζονται, αλλά είναι ένα υποσύνολο κάθε κυβερνητικού έργου που παράγει στο Υπουργείο. Μπορεί να είναι ένα ή δύο. Παράδειγμα, η κυβερνητική κλίμακα. Ας πούμε, το ενδειξενότητα των κειμένων διευθών κτλ. Αυτό το μεγάλο πληθυσμό της γραμμής. Αυτό το πράγμα αξιολογήθηκε λόγω αναγνώρισμα πριν από 4 χρόνια. Το πήρε μετά στο κυβερνητικό έργο και δύο-τρεις διαδρομές, το ανέβασε παραπάνω. Έλαβε λοιπόν πάρα πολύ σοβαρά κάθε από τα ευρήματα που μπορούσαν και την άλλη πράγμα μπορούσαν να υλοποιήσουν. Άρα θέλω να πω, πολύ μπορούσαμε να αναπτύξουμε για τους υποστήριξους που δεν θα εκτός από την κατέλεια την ηλεκτρονική αναλύση, αλλά και από τις δουλειές μας. Βάζουμε συνέντευξη, τα διάφορα δεν είναι ορατές στο δοξιό επίπεδο. Δεν σας φτάνουν, εσείς μπορείτε να πάμε στα Υπουργεία και να ζητείτε από τα μάλιστα. Αυτή την ώρα που μπορεί να λύσετε, μπορείτε να μάλιστα όλα αυτά. Ο άλλος που θα γράψει τη μισή ώρα. Δηλαδή θα βοηθήσω από αυτά. Έχει πολύ πράγμα που μπορείτε να συμπαξιοποιήσετε και την πολιτική. Ναι, είναι ξεκάθαρο αυτό. Υπάρχουν πολλά έργα ΕΣΠΑ, τα οποία είναι πιο πολύ σημαντικά και μετά μεταφέρουν στο τακτικό προϋπολογισμό για τη χρηματοδότηση, γιατί έπρεπε να συνεχίσουν. Και αυτή την άσκηση επίσης πρέπει να κάνουμε. Αλλά η εμπειρία του ΕΣΠΑ και η οδηγία εφαρμογής έχουν αναπτυχθεί, γιατί η βασική φιλοσοφία παρακολούθησης έργων, η πιο όρημη στο δημόσιο, ξεκινάει από το ΕΣΠΑ. Συμφωνώ πολύ. Ευχαριστούμε λοιπόν. Διακόπτουμε.